Κύριε Υπουργέ, φίλε Δήμαρχε της Μόρφου, φίλη κυρία Βουλευτή, εκλεκτή προσκεκλημένη, κύριε Αντιπρίτανη του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου, φίλες και φίλοι, χρόνια σας πολλά, Χριστός Ανέστη. Μας λείψετε, δεν ξέρω εμείς θα σας λείψαμε, όμως έτσι ήταν, μεσολάβησαν οι γιορτές του Πάσχα, να αποβρεθόμαστε πάλι για την πρώτη τελευταία εκδήλωση του Πανεπιστημίου της Δευτέρας, μια όντως ενδιαφέρουσα και πρωτότυπη θα έλεγα εκδήλωση, την οποία συνδιοργανώνει το Πανεπιστήμιο της Δευτέρας με τον Δήμο Μόρφου. Το δεν ξανά έγινε η πρώτη φορά, απλά γιατί ο αποψινός ομιλητής είναι Μορφίδης και όχι μόνο, γι' αυτόν θα πούμε αργότερα αρκετά. Οργανώνουμε λοιπόν αυτή την εκδήλωση που θα ασχοληθεί με τον εγκέφαλο. Βέβαια στο τέλος της όλης εκδήλωσης, ίσως ο καθένας από εμάς θα ασχολείται με τον δικό του εγκέφαλο. Δηλαδή θα πάρει τέτοια στοιχεία και θα ακούσει τέτοια πράγματα που οπωσδήποτε θα του δημιουργήσει ένα δικό του προβληματισμό. Θα παρακαλέσω, θα αρχίσουμε με κάποιους χαιρετισμούς και παρακαλώ τον αντιπρίτανη του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου, τον κύριο Κώστα Γουλιάμο, να απευθύνει τον δικό του χαιρετισμό. Κύριε Γουλιάμο. Κύριε Βουλευτή, κύριε Υπουργέ, κύριε Δήμαρχε, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Επιτρέψτε μου πριν ξεκινήσω να εκμυστηρευθώ κάτι. Πρέπει να έχουν περάσει πάνω από 20 χρόνια, 20 κάτι τόσα χρόνια, όταν ένας εκλεκτός συμπολίτης σας και ευπιστήθιος φίλος μου μου τηλεφώνησε τότε στον Καναδά, όπου ήμουν νεαρός καθηγητής εκεί στο Πανεπιστήμιο της Οτάβα και μου είπε ότι θέλουμε να συνεργαστούμε. Πρόκειται για τον Λέκτορ Γιαντουρίδη. Και συνεργαστήκαμε και έκτοτε συνδεθήκαμε μια βαθιά, θα λέγα, φιλία. Και ποτέ δεν είχα διανοηθεί τότε το 1987-86 ότι θα ήμουν εδώ στην Κύπρο και βέβαια θα παντρευόμουν, γι' αυτό βρέθηκα στην Κύπρο, γυναίκα από τη Μόρφη. Και οποία τύχη η γυναίκα μου, η Μαρία, είναι στην ίδια γειτονιά που είναι και ο Σόζος και ο Αντρέας και ο Λάκης. Βεβαίως δεν μεσολάβησε ο Λάκης ο Γιαλουδής για να γνωρίσει τη γυναίκα μου, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Φανταστείτε καμιά φορά τι παιχνίδια παίζει ο εγκέφαλος, δηλαδή η τύχη. Ρωσίδου. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αποτελεί εξαιρετική τιμή για το Πανεπιστήμιο της Δευτέρας να φιλοξενεί απόψε ένα Κύπριο επιστήμονα διεθνούς ακτινοβολίας, τον πυρηνικό φυσικό δόκτορα Ανδρέα Ιωαννίδη από τη Μόρφη. Ο δόκτορ Ιωαννίδης έχει αναλώσει ένα μεγάλο μέρος της ζωής του στην έρευνα για τη λειτουργία του εγκεφάλου, διευθύνοντας σήμερα 3 ερευνητικά κέντρα στη Γερμανία, στην Αγγλία και στη μακρινή Ιαπωνία. Η μεγάλη αγάπη του για τον τόπο μας τον ώθησε να δημιουργήσει και τέταρτο κέντρο στη Λευκοσία. Και είμαι στην ευχάριστη θέση να σας ενημερώσω, να σας ανακοινώσω ότι το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου και ο Δ. Ιωαννίδης αποφάσισαν να συνεργαστούν και μέσα από το δικό μας το ερευνητικό κέντρο που έχουμε να δημιουργηθεί και άλλο ένα κέντρο εδώ στην Κύπρο. Αυτό είναι μια σημαντική στιγμή γιατί αποτελεί προστιθέμενη αξία για μας γιατί ακριβώς έχουμε ένα τέτοιο διακεκριμένο επιστήμονα στις τάξεις μας. Και έτσι θα μπορούμε να προσβλέπουμε με αισιοδοξία στο μέλλον σε δρόμους
επιστημονικούς, τους οποίους θα ανοίξει με τη βοήθεια τη δικιά μας βέβαια και εμείς με τη δικιά του ο κύριος Ιωαννίδης. Η απόψινή του διάλεξη, που έχει διαλεκτική μορφή με το ακροατήριο, σκοπό έχει να αναδείξει τη σοφία του δημιουργού και να αποδείξει πως τα εγκεφαλικά κύτταρα δραστηριοποιούνται για την παραγωγή των ανθρώπινων συναισθημάτων και το παράδοξο πως το συναισθηματικό τρίπτυχο λόγος, κίνηση, συγκίνηση καταλήγει στη μουσική, δηλαδή σε μια αρχαίγονη μητρική γλώσσα. Είμαι βέβαιος πως όλοι σας θα εντυπωσιαστείτε από τις βιολογικές και ψυχικές ανακαλύψεις, κατανοώντας έτσι την άμετρη δυναμική της φύσης. Θέλω να θυμίσω σε όλους αυτό που πριν από 5 περίπου αιώνες ο Μπαρούχ Σπινόζα, αυτός ο μεγάλος φιλόσοφος, είχε ταυτίσει τη φύση με το Θεό. «Deus natura sive», είχε πει. Έχουμε στον δόκτορα Ανδρέα Ιωαννίδη να συνεχίσει το επιστημονικό του έργο που θα τον καταξιώσει, όπως και τώρα τον έχει καταξιώσει, αλλά θα υπάρχει συνέχεια σε αυτό, ως μια ξεχωριστή φυσιογνωμία στο επιστημονικό γίγνεσθε. Όχι μόνο της Ευρώπης, αλλά γενικότερα της παγκόσμιας σφαίρας. Μια μέρα θα ακούσουμε και θα χαρούμε πολύ πως οι εγκεφαλικές έρευνες του Κύπριου συμπατριώτη μας θα αποτελέσουν ένα ευεργέτημα για όλη την ανθρωπότητα και μια μεγάλη τιμή για την πατρίδα του, την Κύπρο, και ιδιαίτερα τη Μόρφου, από όπου είστε και από όπου και εγώ πιστεύω ότι έρχομαι. Να είστε πάντα καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ τώρα τον φίλο Δήμαρχο Μόρφου, τον κύριο Χαραλαβοβίτκα, να απευθύνει τον δικό του χαιρετισμό. Κυρία Βουλευτή, κύριε Υπουργέ, αγαπητέ Δόκτωρ Ιωαννίδη, ή καλύτερα για μένα φίλε Άντι, κυρίες και κύριοι ακαδημαϊκοί, φίλε αντιδήμαρχε, υπή δημοτική σύμβουλη, εκλεκτοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι. Από μέρους της αντίμαρχος του Δήμου Μόρφου, συνδιοργανωτή με το Πανεπιστήμιο της Δευτέρας της απόψινής άκρως ενδιαφέρουσας διάλεξης, σας καλωσορίζω και εκφράζω όχι μόνο την ευχή, αλλά και την πίστη ότι ο διακεκριμένος απόψινός ομιλητής θα φροντίσει επαρκώς τις διάφορες πτυχές του όχι και τόσο γνωστού αυτού θέματος, σε σημείο που στο τέλος της διάλεξης να φύγουμε όλοι και ωφελημένοι και προβληματισμένοι. Το θέμα εγκέφαλος και μουσική μπορεί να μην απασχόλησε τον κόσμο, τους λαούς σαν θέμα φιλολογικών ομιλιών, απασχόλησε όμως τους λαούς σαν ένα σοβαρό μέρος της ζωής τους, σαν αναπόσπαστο μέρος της θρησκευτικής, κοινωνικής και οικογενειακής του ζωής. Από αρχαιοτάτο χρόνο συνόδευε όλες σχεδόν τις εκδηλώσεις ζωής, παίζοντας έναν ανυποψίαστο ρόλο ευοχίας, ηρεμίας και κάθαρσης, μπορώ να πω. Οι αρχαίοι μας πρόγονοι στο 12χρονο θεϊκό βασίλειο του Ολύμπου δεν μπορούσαν να αφήσουν έξω τη μουσική. Έτσι, σύμφωνα πάντοτε με τα πιστεύω των προγόνων μας, οι ήχοι από τη λύρα του Απόλλωνα ρυθμίζουν τις κινήσεις των αστέρων και με τον τρόπο αυτόν επιτυχάνεται η αρμονία του σύμπαντος. Η ιδιότητα της μουσικής να αποκαθιστά τη χαμένη αρμονία τονίζεται επίσης από τον Πλάτωνα στο έργο του Τίμεως. Μαρτυρίες για την θεραπευτική αξία της μουσικής υπάρχουν πάρα πολλές, και στα ομηρικά έπη, στην Οδύσσεια, όπου το αίμα σταματά να τρέχει από τις πληγές του Οδυσσέα χάρη στο τραγούδι του Αυτόλη. Στην παράδοση των Ινδιάνων αναφέρεται πως οι Σαμάνοι είχαν τη δύναμη να θεραπεύουν τις πληγές με το τραγούδι τους. Μακροχρόνιες έρευνες και πειράματα απόδειξαν ότι η μουσική έχει ευεργετική επίδραση. Είναι εν πάση περιπτώσει αρεστή και απολαυστική τόσο στα ζώα όσο και στα πουλιά και στα ψάρια. Έχει επίσης αποδειχθεί με πειράματα
ότι οι αγελάδες που άκουγαν μουσική παρήγαγαν περισσότερο γάλα. Κάποτε είχα διαβάσει ότι και τα δέντρα αρέσκονται στη μουσική και γίνονται πιο καρποφόρα. Η ιδέα ότι η μουσική μπορεί να επιδρά στην υγεία και στη συμπεριφορά, όπως επίσης και ότι μπορεί να έχει θεραπευτικές επιδράσεις, πηγάζει, όπως είπα, από την αρχαιότητα. Ο Αριστοτέλης και ο Πλάτωνας ήδη γνώριζαν και αναφέροντας τις ευεργετικές επιδράσεις της μουσικής για τον άνθρωπο. Η μουσική είναι μέσο επικοινωνίας, μέσω του ανθρώπινου κεφάλου. Η μουσική ηρεμεί, ενθουσιάζει, εξυψώνει και ενίοτε συγκινεί. Επομένως, κάτι που μπορεί να ενεργεί, να εγείρει τέτοια συναισθήματα, γιατί όχι και να μην θεραπεύει. Κυρίες και κύριοι, δεν μπορώ να το κρύψω ότι σήμερα χαίρομαι ιδιαίτερα, γιατί θα ακούσουμε ή αν θέλετε θα ενημερωθούμε για αυτό το πολύ σημαντικό θέμα από ένα πλαστάρι της Μόρφου, τον φίλο Άντι Ιωαννίδη. Ο φίλος, ο Άντις, είναι καταξιωμένος επιστήμονας με παγκόσμια ακτινοβολία, το οποίο η προσφορά και το έργο έχει ξεπεράσει τα σύνορα της μικρής και μικατερχόμενης μας πατρίδας και θα διαπρέπει σήμερα σε ξένα πανεπιστήμια, και κέντρα ερευνών με μεγάλη επιτυχία. Ο Άντις όμως σίγουρα κουβαλά στους ώμους του την βαριά ιστορία και τον πολιτισμό της πόλης που γεννήθηκε και μεγάλωσε. Την ιστορία και την προσφορά του σχολείου όπου έμαθε τα πρώτα του γράμματα. Η πόλη αυτή είναι περήφανη για τα παιδιά της, για τον Άντι Ιωαννίδη, τον Λουκίνα Κρήτα, τον Νικόλα Αγκονομή και τόσους άλλους που την τίμησαν και την τιμούν σε χρόνια δύσκολα, σε δίσεκτα χρόνια στην πικρή προσφυγιά. Αγαπητέ φίλε Άντι, σου εύχομαι από μέρους του κάθε Μορφίδη και της κάθε Μορφίδης σας καλή πρόοδο, κάθε καλό, προσωπική και οικογενειακή ευτυχία. Όμως, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί ακροατές, πάρα πολλά που δεν μπορούν να αναφερθούν σε μια εισαγωγική ομιλία, σε ένα χαιρετισμό, είμαι βέβαιος πως θα μας τα εξηγήσει ο εκλεκτός ομιλητής που έχουμε την χαρά και την ιδιαίτερη ευχαρίστηση και ικανοποίηση που τον έχουμε απόψε μαζί μας. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, σας εύχομαι καλή ακρόαση. Υπάρχει συνέπεια στους ομιλητές. Δεν έχει περάσει κανείς τα χρονοδιαγράμματα. Χαίρομαι γι' αυτό, γιατί ο λόγος κουράζει, το ξέρω. Τελευταία που θα απευθύνει σε εσάς τον πολύ σύντομο χαιρετισμό της, μου είχε αναφέρει και ο Λασουδική καταμετρήσει της λέξης που χρησιμοποιήσε για να μην ξεπεράσει το 2 λεπτά. Κυρία Αντιγόνη Παπαδοπούλου. Ευχαριστώ. Φαίνεται ότι εμάς τις γυναίκες μας φοβούνται λίγο, γιατί είμαστε λίγο πιο ομιλητικές, αλλά θα είμαι συνεπής με το χρόνο. Κύριε Αντιπρίτανη, κύριε Υπουργέ, φίλε Δήμαρχε, φίλοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι αγαπητοί μορφίτες που βλέπω ότι απόψε έχετε μαζικά τη δική σας παρουσία εδώ. Με τιμά η πρόσκληση να μοιραστώ μαζί σας λίγες σκέψεις προλογίζοντας τη σημερινή διάλεξη του δόκτωρα Ανδρέα Ιωαννίδη. Γνωρίζω τον Άντι από τα παιδικά μου χρόνια, αφού γεννηθήκαμε στην ίδια κομμόπολη της Μόρφου. Το σπίτι της οικογένειας, ένα παλιό αρχοντικό στην είσοδο της Μόρφου, ήταν πάντα οικείο και φιλόξενο. Γιατί η αείμνηστη του μητέρα, κυρία Νίτσα Ιωαννίδου, υπήρξε μια ξεχωριστή παιδαγωγός και δασκάλα πρότυπο και ο πατέρας του φαρμακοποιός της γειτονιάς μας. Ως λίγο μεγαλύτερος στην ηλικία, ο Άντις ήταν για μας τους μικρότερους γνωστός για τις καλές του επιδόσεις στα γράμματα και ιδιαίτερα στη μουσική. Φοιτήσαμε στο ίδιο γυμνάσιο. Είχαμε τους ίδιους εξαιρετικούς καθηγητές. Τον κύριο Σώζο Χαραλαμπίδη τον είχαμε δάσκαλο και καθοδηγητή μας. Μοιραζόμαστε το ίδιο όραμα για ανώτερες σπουδές, για να φανούμε χρήσιμοι πολίτες στην Κύπρο και στη Μόρφου μας. Ο Άντις ανήκει, όπως όλοι και όλες εμείς, στη γενιά των νεαρών τότε βλασταριών της Μόρφου, που το 1974, προτού ανοίξει τα φτερά, βίωσε το σκληρό πρόσωπο της εισβολής. Νέος και αυτός, με καλές συστάσεις, κατά το πρότυπο του αείμνηστου Λουκία Κρήτα, βίωσε την τραγική μοίρα να γίνεται πρόσφυγα στον τόπο του. Αντιστάθηκε επενδύοντας τη μόρφωση.
Πραγματοποίησε εξαιρετικές ανώτατες σπουδές στην Αγγλία και απέκτησε το PhD του στην πυρηνική φυσική. Εργάστηκε με πάθος, φιλότιμο και ζήλο, ερευνώντας τη λειτουργία του ανθρώπινου εγκεφάλου, αποκτώντας τεράστια πείρα και ανοίγοντας δρόμους σε ανεξερεύνητες ατραπούς της ανθρώπινης συμπεριφοράς, διευθύνοντας εργαστήρια σε Αγγλία, Γερμανία, Ισπανία και Ιαπωνία. Η αγάπη του για τον τόπο τον έφερε πίσω στην πολύ αγαπημένη μας πατρίδα, στην Κύπρο μας, όπου επιδιώκει να μεταφέρει τις καινοτόμες του ερευνητικές δραστηριότητες και να ανοίξει νέους δρόμους σε ένα τομέα ομολογουμένος πρωτοποριακό, βοηθώντας την επιστήμη αλλά και την ανάπτυξη. Το εργαστήριό του στη Λεωφόρο Μακαρίου είμαι βέβαιη πως σε λίγα χρόνια θα αποτελεί σημείο αναφοράς στις επιστημονικές ανακαλύψεις και ανακοινώσεις. Εύχομαι στον ίδιο προσωπικά να επιτύχει στους στόχους του και δεν έχω καμία αμφιβολία περί τούτου. Η Κυπριακή Πολιτεία οφείλει να σταθεί αλογός και να στηρίξει τέτοιες αξιόλογες επιστημονικές πρωτοβουλίες, απόλυτα αναγκαίες σε μια εποχή που η έρευνα αλλά και η καινοτομία αποτελούν εχέγγυο στο πέρασμα της χώρας μας στη νέα εποχή της πληροφορίας και της γνώσης. Ως πρόεδρος της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Οικονομικών, υπόσχομαι να είμαι πάντα δίπλα σου, αγαπητέ Άντι. Αγαπητέ Άντι, είμαι βέβαιη πως οι αείμνηστοι γονείς σου, που είναι σήμερα νοερά εδώ και μας παρακολουθούν, θα ήταν πολύ περήφανοι για τις ακαδημαϊκές σου επιδόσεις, όπως είναι και ο αδερφός σου Ζαχαρίας, που το βλέπω εδώ να χαμογελά. Σε διαβεβαιώ πως την ίδια περηφάνεια νιώθουμε κι εμείς, οι εκτοπισμένοι μορφίτες, κάθε φορά που ένα παραπούλι, ένα βλαστάρι της σκλαβωμένης σήμερα γης μας καταφέρει να πετύχει ψηλούς στόχους σε διάφορους τομείς. Γιατί έμπραχτα αποδεικνύει πως η μόρφω της δημιουργίας, η μόρφω της ανάπτυξης, η μόρφω της προκοπής ζει μέσα στη ψυχή μας και κατευθύνει το είναι μας. Κανένας ατσίλας δεν μπορεί να δαμάσει αυτό το πάθος, ούτε να σπάσει το ψυχικό δέσιμο ανάμεσά μας παρά το ξεριζωμό, γιατί είναι ένα δέσιμο ψυχής. Ένα δέσιμο, αν θέλετε, και εγκεφάλου, γιατί το πνεύμα μας έχει παραμείνει εκεί προσιλωμένο, στην όμορφη γενέθλια γη μας. Και αυτό ακριβώς το δέσιμο τονώνει την προσδοκία, πως η δικαίωση και επιστροφή στην ελεύθερη μόρφη δεν θα αργήσει. Γιατί η αδούλωτη ψυχή μας δεν ξεχνά, αγωνίζεται και πραγματικά προσδοκεί και πιστεύει στο θαύμα. Εύχομαι στον αγαπητό Νάντι κάθε επιτυχία και νιώθω πραγματικά περήφανη γιατί είμαι και εγώ μορφήτησα όπως και ο ίδιος. Δεν ξέρω πόσο θα ανεχτείτε το δικό μου λόγο. Θα προσπαθήσω να είμαι πολύ λάγωνας γιατί δεν θέλω να αγοράσω τον εγκέφαλό σας να είναι ελεύθερος και ξεκούραστος για να δεχτεί αυτά που θα ακούσετε. Το τι θα έλεγα, και δεν φταίω εγώ, φταίει ο κύριος Άντης Ιωαννίδης και όχι μόνο, έχει ένα βιογραφικό βιβλίο ολόκληρο, που δεν νομίζω πως θα εξυπηρετήσει να σας διαβάσω οτιδήποτε από εδώ μέσα, απλά να αναφέρω όσα μπορούν να ακουστούν από μένα τώρα μέσα στον πολύ περιορισμένο χρόνο, ίσως του ενός λεπτού. Έχετε ακούσει ότι είναι από το μόρφο, ότι σπούδασε πυρηνική φυσική, ότι συντηρεί 3 ερευνητικά κέντρα στον πλανήτη, Ιαπωνία, Γερμανία, Αγγλία, και τώρα ήρθε και στην Κύπρο να ανοίξει εδώ, στην Πατρόα Γη, ένα τέταρτο εργαστήριο και να έχει συνεργασία με πανεπιστήμια. Αυτό τιμά τον ίδιο, τιμά και την μόρφου και παρακαλώ τους μη μορφίτες και τους μη πρόσφυγες να μας συμπαθούν γιατί δώσαμε τόση έμφαση ιδιαίτερη στον πόνο μας, στην προσφυγιά. Πιστεύω μας καταλαβαίνετε. Απλά να αναφέρω επισκέπτης καθηγητής στα σύντομα στο Τμήμα Ψυχολογίας Ιατρικής Σχολή Πανεπιστημίου Πάτρας, επισκέπτης καθηγητής Graduate School of Life Science and System Engineering Kushu, που δεν το καταλάβω ότι είναι Institute of Technology στην Ιαπωνία.
θέσεις, λειτουργό σχεδιασμού έρευνας και ανάπτυξης τμήμα φυσικής, ανοιχτό πανεπιστήμιο, ανώτερο ερευνητικό μέλος τμήμα φυσικής, φιλοξενούμενος επιστήμονας στο Ινστιτούτο Ιατρικής Julius Research Center Γερμανία, ηγέτης στην έρευνα μαγνητοεγκεφαλογραφίας, Ινστιτούτο Ιατρικής Julius Research Center Γερμανία, η μόρφωση του είναι αυτή που αναφέραμε με τα πτυχία του και όχι μόνο. Έχει βραβευτεί με πανεπιστημιακή υποτροφία από το Πανεπιστήμιο Μασάρι, παρακολούθησε διαλέξεις στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο σε θέματα που εκτείνονταν από ρίσκ, ανάλυση, θεωρία συστημάτων, μαθηματικά, φιλοσοφία, ψυχολογία και νευροεπιστήμες. Λέει εδώ μέσος όρος μονάδων, και δεν το κατάλαβα, 1 με 2 μονάδες το χρόνο. 2 μονάδες θεωρείται ισοδύναμο με ένα πλήρη χρόνο πανεπιστημιακής εκπαίδευσης. Ιδιωτικές σπουδές, μικρής διάρκειας, μαθήματα στις νευροεπιστήμες, Λονδίνο, Οξφόρντ κλπ. Είναι πάρα πολλά, δεν θα σας πω τίποτα άλλο. Εξάλλου, δεν θέλω να το φέρω και σε δύσκολη θέση, γιατί ο κύριος Άντης Ιωαννίδης υποσχέθηκε πως την επιστημονική του γνώση θα την προσφέρει σε εσάς όσο πιο εκλεγευμένα μπορεί για να την καταλάβουν όλοι. Γιατί ούτε εγώ θα μπορέσω ίσως να τον παρακολουθήσω. Όμως δεν είναι μόνος που θα επικηρύσει αυτή την εκδήλωση απόψε. Θα έχει μια, που δεν περιμένατε ίσως, μια βοήθεια από τον πολύ γνωστό σε όλους μας στην Κύπρο, Μάικ Γεωργίου, η Μιχάλη Γεωργίου, που τον βλέπετε εδώ μαζί μας, καθηγητή μας, ο οποίος με τις δικές του παρεμβάσεις, τις μουσικές παρεμβάσεις, με τα ηχοχρώματα, με τα μοτίβα που θα δημιουργήσουν τα λίγα παιδιά που βλέπετε εδώ, με μια παράδοξη ορχήστρα που αποτελείται, όπως βλέπετε, από αρχαία αντινικά όργανα, τα οποία ο ίδιος κατασκεύασε ο αγαπητός Μάικ, θα βοηθήσουν τον ομιλητή μας στο να μπορέσει να δώσει σε εσάς πώς ο εγκέφαλος αντιδρά στα διάφορα συναισθήματα, όπως εγώ το κατάλαβα τουλάχιστον. Ποια κέντρα και εγκεφάλαια ενεργοποιούνται κάθε φορά που θα νιώσουμε λύπη, χαρά, πόνο, θυμό. Πόσο γρήγορα αντιδρά και πόσο λίγο γνωρίζουμε την δυναμική του εγκεφάλου. Ο αγαπητός Μιχάλης, πέραν από αυτά που ανέφερα, βλέπω εδώ ότι αρχικά έχει σπουδάσει και μελετήσει τοπογραφία, τεχνικό, αρχιτεκτονικό και μηχανολογικό σχέδιο, οικοδομικές κατασκευές και επιμέτρηση υλικών. Και από τα 12 του χρόνια ασχολείται με τη μουσική, ίδρυσε την ορχήστρα αρχαίων ελληνικών οργάνων με το όνομα Τέρπαντρος, ίσως να έχετε παρακολουθήσει εκδηλώσεις του προς τιμήν του μεγάλου Λέσβιου Αϊδού και Κιθαροδού. Έχει κάνει παραστάσεις στο Αρχαίων Δίων και στο Μεγάλο Μουσικής Θεσσαλονίκης, διοργάνωσε σεμινάρια αρχές ελληνικής μουσικής στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, σε εκδηλώσεις που έγιναν κατά το θερινό ιδιοστάσιο στο Ιερό του Απόλλωνα. Βλέπω εδώ παράσταση στο Πολιτιστικό Κέντρο του Ομίλου Λαϊκής Τράπεζας. Η ορχήστρα παρουσίασε στην Κύπρο, στο Λονδίνο, στο Μπέρμιγχαμ, σειρά 6 εκδηλώσεων με τον τίτλο «Από τον Όμηρο ως το Μύτιθο Δράκη», αφιερωμένη στην επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα σε συνεργασία με την ομάδα χορού ΡΟΕΣ και τον ηθοποιό Κώστα Χαραλαμπίδη. Συναυλίες, βλέπω, σε συνεργασία με την Ένα Βενετσάνου, τον Δόρο Δημοσθένος και τον Μιχάλη Κατσί Μιχαήλ, αφιερωμένα στην αρχαία ελληνική μουσική. Συμμετοχή της ορχήστρας στην Πολιτιστική Ολυμπιάδα, συμμετοχή στις εκδηλώσεις για την έλευση της Ολυμπιακής Γλώβας στην Κύπρο και με συναυλία στην Αθήνα, συναυλία στη Τσεχία. Έκθεση αρχαίων ελληνικών μουσικών οργάνων στη Λεμεσό, δημιουργία του Μουσικού Συνόλου Αρχαίων Ελληνικών Οργάνων Ελικών του Γυμνασίου Παλαιοριώτησας, μέλη της οποίας είναι μαζί μας απόψε, οι νεαρές μαθήτριες που βλέπετε, και συγχαίρω ιδιαίτερα και σαν εκπαιδευτικός και σαν μουσικός, γιατί μπορέσατε να αγκαλιάσετε με αγάπη τέτοια όργανα και να μπορείτε με αυτά να αποδίδετε μελωδίες τόσο αρχές όσο και νεότερες και σύγχρονες. Και έκθεση αρχαίων ελληνικών μουσικών οργάνων στο αίθριο χώρο της Βουλής των Αντιπροσώπων. Τελικά πήρε το βραβείο των 10 στην Αθήνα για την προσφορά του στις τέχνες. Βλέπετε, τον εγκλωβίσαμε και αυτό με τα πολλά λόγια που είπαμε. Επομένως, και οι δύο θα δώσουν τον καλύτερο του σε αυτό συνεργαζόμενοι
για τη διάλεξη που ακολουθεί. Με συγχωρείτε γιατί με αφηγόρησα. Ο λόγος στον αγαπητό μου Άντι. Εγώ απόψε περισσεύω σαν συντονιστής, όμως θα είμαι εδώ πέρα για να προλαβαίνω ο Σάκης χρειαστεί. Ελπίζω να μην χρειαστεί. Καλησπέρα. Με τεράστια χαρά αντιμετωπίζω αυτόν τον ακροατήριο. Θέλω να τονίσω από την αρχή ότι θεωρώ αυτή τη διάλεξη πρώτα απ' όλα μια διάλεξη η οποία θα είναι διαλεκτική, με συμμετοχή ολόκληρου του κόσμου. Με ιδιαίτερη χαρά διάβασα στο πρόγραμμα του Πανεπιστημίου τα λόγια του Πανεπιστημίου ότι ο σκοπός του Πανεπιστημίου της Δευτέρας είναι να μεταδώσει την επιστημονική γνώση και των ορθών προβληματισμών, προφέροντας τους πολίτες μέσα από έναν ελεύθερο διάλογο. Αυτό θέλω να γίνει απόψε. Εμείς εδώ, όλοι μας, μαζί με εσάς. Αλλά ο διάλογος για να είναι ουσιαστικός πρέπει να έχει κάποια συνοχή και κάποια συνέχεια, και αυτό οι ερωτήσεις παρακαλώ να είναι στο θέμα όπως το έχουμε εκεί. Τι είναι λοιπόν στο πρόγραμμα απόψε? Θέλω πρώτα να αναφερθώ ποιος είμαι. Έχετε ακούσει πολλά, πάρα πολλά, δεν διευθύνονται σε εργαστήρες στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Θέλω να πω κάτι για το ποιος πραγματικά είμαι, πώς νιώθω ότι είμαι. Μετά θέλω να αγγίξω σε γενικές γραμμές το θέμα. Λόγος, μουσική, κίνηση, συγκίνηση, χωρίς να αναφερθώ πολύ στον εγκέφαλο, και να περιορίσω μετά ειδικά ένα μικρό μέρος για τον εγκέφαλο, το οποίο θα είναι μικρό ή μεγάλο ανάλογα με τη δική σας συμμετοχή. Μετά θα πούμε στο τι είναι μουσική και τα στοιχεία της, και αναλόγως της ώρας θα δούμε στο τέλος τη σχέση του εγκεφάλου με τη μουσική σε όσον περιθώριο μας επιτρέπει ο χρόνος. Ποιος είμαι? Είμαι ένας μορφίτης. Αυτή είναι η τάξη μου στην 5η Δημοτικού, στο αρειναγωγείο Μόρφου, το 1962. Με ιδιαίτερη συγκίνηση αναγνωρίζω αρκετούς από τους μαθητές μου σε αυτήν την εικόνα και ορισμένους που μας έχουν φύγει. Με ιδιαίτερη συγκίνηση είμαι στον κόσμο το δικό μου, ερχόμενος από μια παλιά πορεία στο εξωτερικό, η οποία δεν ήταν πορεία άσχημη για μένα, ήταν πορεία ευχάριστη, γιατί είχα την ευκαιρία να έχω τη μνήμη των γονιών μου που όπως με μεγάλωσαν, η γυναίκα που είχα μαζί μου, τα παιδιά μου, δύο από αυτά που είναι εδώ σήμερα. Αλλά επιστρέφω στον τόπο αυτό με όλες τις προσδοκίες, και η πρώτη μου αίσθηση γιατί ήθελα να επιστρέψω ήταν όταν με τις προσπάθειες ανθρώπων όπως τις Αντιγόνες καταφέραν να μπούμε στην ΕΟΚ και κατάλαβα ότι δεν είχα έναν άνθρωπο στον κόσμο να το διασκεδάσω. Ήμουν ξένος σε ξένον τόπο. Έτσι αποφάσισα το 2004 να οργανώσω ένα δικό μου σεμινάριο, ένα δικό μου συνέδριο για το εγκέφαλος, νους και πολιτισμός, για να φέρω μαζί τον κόσμο το δικό μου που ήξερα ξένους εδώ στην Κύπρο, για να γιορτάσουμε το ιστορικό γεγονός που είχαμε μπει στην Ευρώπη. Τις ημέρες εκείνες μου έκανα ένα πράγμα αίσθηση, ότι ήμουν μεταξύ δύο βασιλείων παλιών, τα οποία έχουν χαθεί, τα οποία δεν υπάρχουν σήμερα, τα οποία δεν μπορούμε να δείξουμε σε κανένα. Γι' αυτό ο σκοπός μου από εκείνη τη στιγμή ήταν να γίνει κάτι στον τόπο μου, να μπορέσω να προσφέρω, όχι μόνο σαν άτομο, μαζί με όλες τις ομάδες πολύ καλών επιστημόνων που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Κύπρο. Και γι' αυτό βλέπω την ιστορία μου να αρχίζει, δεν περιλαμβάνω την πυρηνική φυσική, διάδοσα μια προηγούμενη μου ζωή, από το 1987 που ήρθα σε αυτόν τον τομέα της μελέτης του εγκεφάλου στην Αγγλία, στη Γερμανία, όταν άφησα τα εργαστήρια αυτά και συνέχισα στην Ιαπωνία, με την ίδια ομάδα που βλέπετε εδώ, που με κάπου 75 χρόνια εμπειρία, που είναι τώρα ήδη στην Κύπρο και δουλεύουν σε αυτόν τον τομέα. Η σημασία αυτού θα φανεί πιο καλά στο τέλος της ομιλίας, όταν δείτε η εκλογή των ανθρώπων που είναι αυτή τη στιγμή στη σκηνή έχει σχέση με το θέμα και έχει σχέση μαζί με τα όνειρα τα οποία έχω ίδιος να κάνω. Αλλά θέλω πρώτα απ' όλα να απολογηθώ, γιατί ίσως αυτό που πάμε να κάνουμε είναι κάποια ιεροσυλία, κάποιον έγκλημα. Κάτι μας λέει πως οι συνότητες είναι ντροπαλές, πρέπει να είναι μαζί, να μην τις ξεχωρίζουμε, να μην τις αναλύουμε. Το ίδιο και ο εγκέφαλος. Όταν κοιτάζουμε πολύ μέσα στον εγκέφαλο, κάτι ίσως να μην είναι σωστό.
Ίσως λοιπόν η ανάλυση που πάμε να κάνουμε σήμερα να είναι ένα μικρό έγκλημα. Απολογούμε λίγο γι' αυτό. Είμαστε παρέα με πολύ καλό κόσμο. Πρώτη τέτοια εγκληματία ήταν ο Πυθαγόρας, που ήταν τη σχέση μεταξύ μουσικής και αριθμών, ο Πλάτωνας, ο Αριστοτέλης και τόσοι άλλοι. Ας αρχίσουμε όμως χωρίς ανάλυση. Το πρώτο μέρος θέλω να το κρατήσω χωρίς ανάλυση και ας αρχίσουμε από τον Μιχάλη, τον οποίο γνώρισα πριν πολλά χρόνια, όχι προσωπικά, όταν μιλούσα με άλλον κόσμο στην Αθήνα, στην Αυστραλία, για κάποιον Κύπριο ο οποίος κατασκευάζει όργανα, διότι ήθελα να κάνω έρευνα για το πώς ο ήχος αυτός μπορεί να είναι διαφορετικός στον εγκέφαλο, γιατί έχει κάποια διαφορετική μορφή. Θα ήθελα λοιπόν ο Μιχάλης να μας πει λίγα λόγια για την σχέση μεταξύ λόγου και μουσικής μαζί με την ορχήστρα. Καλησπέρα, καλούμε. Θα παίξουμε σε λίγο ένα κομμάτι. Μια δική μου σύνθεση πάνω σε αρχαίο ελληνικό λόγο. Είναι απόλυτα ταυτισμένη η μουσική και ο λόγος μαζί. Εάν σήμερα δώσουμε ένα ποίημα σε 10 μουσικούς και τους ζητήσουμε να το μελοποιήσουν, θα ακούσουμε 10 διαφορετικά αποτελέσματα. Και αυτό οφείλεται στην αισθητική του κάθε ανθρώπου, του κάθε μουσικού, στις εμπειρίες του, στα βιώματα του και στα συναισθήματα του, τα οποία ενδιαφέρουν από το ένα στον άλλο. Αυτό δεν συνέβαινε στην αρχαιότητα. Ο λόγος γεννούσε τη μουσική. Υπήρχαν κανόνες και νόμοι, τους οποίους ο μουσικός θα έπρεπε να ακολουθήσει γράφοντας μουσική. Ένας τέτοιος κανόνας ήταν ο ρυθμός του λόγου. Ο λόγος είχε ρυθμό, τα μακρά, τις μακρές και τις βραχείς σύλλαβες, είχε τονισμούς, μουσικούς τονισμούς. Αν θυμάστε το παλιό σύστημα με τους τόνους και τις οξείες, τις δασίες κλπ. Όπου οξεία η μουσική έπρεπε να ανέβει προς τα πάνω, όπου βαρία έπρεπε να πάει προς τα κάτω. Όπου οξυβαρία, δηλαδή περισπωμένη, έπρεπε να πάει προς τα πάνω και προς τα κάτω. Αυτοί ήταν κανόνες οι οποίοι ήταν δεσμευτικοί στην απόδοση του λόγου με μουσικό τρόπο. Ακολούθησα λοιπόν σε ένα αρχαίο κυπριακό επίγραμμα, ταφικό επίγραμμα, το επίγραμμα του Ευλαλίου που βρέθηκε γύρω στο 1830 στην Κύπρο. Το έχω μελοποιήσει ακολουθώντας όλους αυτούς τους κανόνες. Είναι απόλυτα ταυτισμένη η μουσική με τον λόγο. Να το ακούσω. Θα μας τραγουδήσει η Αναστασία. Thank you.
σχετικά ήταν πρόσφατο, 1000-2000 χρόνια, είναι πολύ μικρός χρόνος στην εξέλιξή μας. Θέλω να φανταστείτε πώς ήταν η ζωή στο παρελθόν, όταν δεν είχαμε την γλώσσα, όταν δεν μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε με τον λόγο. Η σκέψη δεν ήταν πλέον χτήμα δικό μας. Ήταν κάτι το εφήμερο που ερχόταν και έφευγε σε διάστημα δευτερολέπτων. Τι κατάφερε ο λόγος να κάνει είναι να απολυθώσει τις λέξεις, να απολυθώσει το απόρριτο και να τις κάνει κοινές, μόνιμες, χάνοντας όμως την αμεσότητα, το σκύρτισμα της εμπειρίας, το οποίο μας χαρίζει η άμεση επαφή μας με τη φύση και τον υπόλοιπο κόσμο. Πιστεύω ότι μέσα στην εξέλιξη το συναίσθημα αντικαταστέθηκε με το νόημα. Αλλά αυτό θα είναι ένα θέμα που θα θέλουμε πολύ χρόνο να το αναπτύξουμε. Πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όμως τον λόγο για να καταλάβουμε ποια είναι η επίδραξη της μουσικής πάνω σε εμάς. Για να απαντήσω αυτήν την ερώτηση, ρώτησα από τους φίλους από όλον τον κόσμο να μου πούν στη δική τους γλώσσα πώς λέμε την επίδραση της μουσικής πάνω σε εμάς. Αλλά πριν από αυτό, θέλω να ρωτήσω από εσάς πώς λέμε στα ελληνικά την επίδραση της μουσικής πάνω μας. Τι θα λέγατε, η μουσική τι μας κάνει. Μας ηρεμεί. Τι άλλο. Τι άλλο. Μας μερακλώνει. Μας ευθυμεί. Κάτι άλλο. Γιατρεύει. Κάτι δεν έχω ακούσει που περιμένω να ακούσω. Μας προκαλεί συναισθήματα. Μας συγκινεί. Μας κινεί. Μας αγγίζει. Σε όποια γλώσσα έχω ρωτήξει, την ίδια απάντηση περίπου παίρνω. Στα ιταλικά, στα ιαπωνέζικα, στα κινέζικα. Η γλώσσα από μόνη της και η γλώσσα είναι ζωντανό όργανο. Οι λέξεις εκλέγονται όπως οι οργανισμοί μέσα από την εξέλιξη. Μας φέρνει κοντά στο σώμα. Κάτι μας λέει ότι η μουσική έχει κάτι να κάνει με την αίσθηση του σώματος και την κίνηση του σώματος. Ξέρουμε τώρα ότι η κίνηση επηρεάζει το πώς ακούμε κάτι. Και θα σας δώσω ένα πολύ πολύ απλό παράδειγμα, το οποίο πολλοί από εσάς, είμαι σίγουρος, το νιώθετε αν έχετε παιδιά, μικρά παιδιά. Ο ρυθμός μας κινεί και το νιώθουμε. We feel the beat. Κυριακή, παίξε μας κάτι. Και θέλω όπως το ακούτε να κινηθείτε με τα χέρια, με τα πόδια, με την κεφαλή. Πες μας τι θα παίξεις όμως. Καλά, να σπίτω. Θέλω να κινηθείτε μαζί με τη μουσική, να ακούσετε τη μουσική, να την αφήσετε κοντά σας και να κινηθείτε μαζί. Πάμε. Στον ρυθμό, στο ρυθμό της μουσικής που ξέρουμε, αυτόματα νιώθουμε το σώμα μας να κινείται μαζί και θέλει το σώμα μας να κινηθεί. Έτσι. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Οι ρυθμοί της μουσικής που υπάρχουν συνδέονται με τους ρυθμούς που έχει το σώμα μας. Με το περπάτημα, το τρέξιμο. Αν πάρετε τους χρόνους που έχει η μουσική, είναι ακριβώς οι χρόνοι που έχει το σώμα μας. Αν πάμε σε πιο αργούς ρυθμούς, η μουσική δεν δένει μαζί. Αν πάμε σε πιο γρήγορους ρυθμούς, η μουσική χάνει την ταυτότητα των μερών της. Το σημαντικό για τον άνθρωπο που έχει σχέση με τον λόγο και τη γλώσσα
είναι ότι ο άνθρωπος είναι το μόνο ζώο στον πλανήτη αυτό που μπορεί ταυτόχρονα να εξάγει παραπάνω από ένα ρυθμό από μια μουσική. Μπορεί τα χέρια μας να κινούνται με έναν τρόπο, τα πόδια με άλλο, και περιμένουν. Έτσι. Και αυτό έχει σχέση μαζί με τη γλώσσα. Κάτι που μπορούμε να πούμε στη συζήτηση. Μόνο ο άνθρωπος μπορεί να το κάνει αυτό. Η μουσική επίσης, όπως έχετε ήδη πει, μας συγκινεί. Η μουσική φαίνεται να έχει κάποια άμεση πρόσβαση προς το συναισθηματικό μας κόσμο. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Ξέρουμε ακριβώς πώς γίνεται και γιατί και ίσως φτάσουμε σε αυτό στο τέλος. Η μουσική μπορεί να κάνει ακόμη και κάποιον κακόφωνο, όπως εμένα, να κάνει έναν ή δύο φρέφοι να γελάσουν. Αυτά τα δύο δεν σιωπούσαν με τίποτε, αλλά δεν τα κρατούσα. Πήγαινα μαζί τους και τους τραγουδούσα Θεοδωράκη. Τίποτε άλλο. Μόνο σας δεν τους άρεσε. Και όταν τηλεφώνησα στον πρωτότοκο μου και του είπα τι γίνεται, τι μου απάντησε. Πολύ σκληρό. Με πλήγωσε. Και όμως είχε δίκιο, διότι μετά από λίγες εβδομάδες με κοίταζαν με τον τρόπο που βλέπετε εκεί. Αλλά όλοι σας ξέρετε, αν έχετε βρέφη, ότι τα βρέφη, η μουσική και η κίνηση τα επηρεάζει. Και πρόσφατα πειράματα που έχουν γίνει έχουν δείξει ότι ανάλογα με την κίνηση του σώματος, διαφορετικά έχουμε τη μουσική. Και κυρίως με την κίνηση της κεφαλής. Και αυτό έχει να κάνει μαζί με το σύστημα ισορροπίας μας. Λοιπόν, σε περίληψη, η μουσική από τα βροχικά μας χρόνια παίζει με τις φορτές της εξέλιξης του είδους. Αυτόν ακριβώς κάνει. Ο λόγος που έχει σχέση μαζί με τον τρόπο που περπατούμε, με τον τρόπο που κινούμε τα χέρια μας, δεν είναι τυχαίος. Είναι γιατί έτσι είμαστε οργανωμένοι, έτσι έχει εκλεχτεί. Κάτι άλλο που ίσως ορισμένοι από εσάς θα έχετε νιώσει, μεγάλοι άνθρωποι που έχουν χάσει πλέον την επαφή τους με τον κόσμο, ακούγοντας μουσική, επανέρχονται προσωρινά. Είχα προσωπική εμπειρία με ανθρώπους πολύ κοντά σε μένα που δεν αναγνώριζαν κανένα, που ήταν κάποιος παλιό, δικό του πρόσωπο τραγουδούσε, άρχισε να τραγουδά μαζί. Μετά από εγχείρηση καρδίας, ο συνήθως ο γατός παίζει τη μουσική για να μπορέσει να φέρει τον άνθρωπο μαζί. Σε κάθε φορά η μουσική φαίνεται να φέρνει το «ον» μαζί σε έναν, αλλά όχι μόνο αυτό. Φαίνεται να μπορέσει να φέρει το σύνολο μαζί. Θα ήθελα να τραγουδήσω. Τρέπετε? Μην το τολμήσετε. Δεν μου έκανε κάτι. Υπάρχουν μνήμες. Ο κύριος Καλαθάς όταν κάθε μετά που ήταν στην Φροντία, τραγουδούσα και εγώ. Όταν περνούσα από κοντά μου, έλεγε έχω δικαίωμα να τραγουδήσω. Μου λέει, Άντι, δεν θέλεις να παίξεις καλά τόσο ρε. Θέλω κάτι να πει. Ναι. Ένα το κελιδόνι. Όλοι μαζί. Τα αφήνω σε σένα. Για να δούμε την δική σας αντίδραση τώρα. Είναι γνωστό τραγούδι τουλάχιστον πρώτη στροφή. Το αρχίζω. Ένα το κελιδόνι Γιάννησα με αυτό είναι ότι πολλούς από εσάς τους ξέρω από τα παιδικά μου χρόνια. Άλλους τους βλέπω για πρώτη φορά. Ποιο άλλο μέσο μπορεί να φέρει αυτήν τη συνομιλία μαζί, να την ενώσει, να πούμε κάτι μαζί, να νιώσουμε κάτι μαζί. Αυτή είναι η δύναμη της μουσικής. Και δεν είναι τυχαίο. Ούτε είναι τυχαίο το πόσο λίγο χρονικό διάστημα πήρε μέχρι να αρχίσουν όλοι να συμμετάσχουν. Όλα αυτά έχουν σημασία και έχουν ερευνηθεί. Και θα δείτε, ελπίζω, ανάλογα με το πόσο μακριές θα είναι οι ερωτήσεις σας, τι ακριβώς εννοώ. Δεν είχα χρόνο να πω για τον μύθο, αλλά ο κύριος Δήμαρχος του με αντικατέστησε.
μπορούμε να δούμε πώς η μουσική απευθύνεται σε εμάς, κοιτάζοντας μέσα από τον μύθο, σαν ένα δώρο εκ των άνων, η λύρα του Απόλλωνα, γλώσσα της Αθηνάς, η συνοδεία του Διονύσου. Αυτό είναι μια άποψη. Η άλλη άποψη, παίρνοντας τον λόγο, πώς οι λέξεις έχουν εκλεχτεί μέσα από την εξέλιξη, μας λέει ότι η μουσική έχει κάτι να κάνει με το σώμα μας και πώς το σώμα μας κινείται. Η ερώτηση που θέλουμε τώρα να απαντήσουμε είναι τι μας λένε οι νευροεπιστήμες. Δυστυχώς, για να μπορέσουμε να το κάνουμε, πρέπει να πούμε κάτι για τον εγκέφαλο. Πρέπει να εξετάσουμε τη δομή και λειτουργία του εγκεφάλου και να ορίσουμε τι είναι μουσική. Θα ήθελα εδώ να σταματήσω και να ακούσω ορισμένες δικές σας ερωτήσεις και σχόλια πρωτού πάω στο επόμενο μέρος. Με παρακαλώ, κυρίες. Την απάντηση την ξέρετε όλοι. Όποιος έχει κάνει μουσική, όποιος έχει δει ανθρώπους που έχουν κάνει μουσική, ξέρουν ότι έχουν κάνει κάτι το ξεχωριστό. Ενώ αυτοί που ακούνε μουσική διαμορφώνει το χαρακτήρα τους από τη μουσική, είναι αυτό το θεωρητικό. Υπάρχουν πολλές θεωρίες γι' αυτό. Η μουσική σίγουρα επηρεάζει ακόμη και το πώς διατηρείς κάτι στη μνήμη. Έχουν γίνει μελέτες που έχουν δείξει ότι διαφορετικές μουσικές μπορούν να επηρεάσουν το πόσο κρατάς κάτι στη μνήμη. Επίσης, έχουν γίνει μελέτες που έχουν δείξει πώς από προφηκή ηλικία μέχρι μεγάλη ηλικία και η επίδραση της μουσικής στο ίδιο το συνέστημα που πώς μπορείς να καλμάρεις, να νιώσεις πιο άνετα με τον εαυτό σου και τους γύρω σου. Βέβαια, εξαρτάται με τι είδους μουσική είναι πιάνει. Η διαμόρφωση του χαρακτήρα και η μουσική πρέπει κάτι που δεν είχα, που είχα σκοπό να πω στην ομιλία στην αρχή, αλλά μετά λόγω χρόνου του άφησα έξω. Δεν μπορούμε να πούμε για έναν είδος μουσική. Υπάρχουν πολλών είδων μουσικές. Και θα αγγίξουμε λίγο σε αυτό το θέμα λίγο πιο αργότερα. Άλλη ερώτηση. Ναι. Θα το ξέρω κάτι διαφορετικό. Πώς κατεβαίνει η μουσική μέσα στον εγκέφαλο των ανθρώπων, ιδίως των που γράφουν μουσική. Έχετε ουρανοκατέβατη ή έρχεται απλά με τον πρωτόγονο τρόπο, είναι απλά η μετάφραση... Ποιος είναι ο πρωτόγονος τρόπος. Αυτό θέλω. Είναι απλά η μετάφραση των συναισθημάτων. Τον έσω, όχι αυτόν που εκφράζονται. Άλλα τα έσω, δεν άλλα τα έξω. Μήπως η μουσική έρχεται κάποτε ουρανοκατέβατη ή είναι απλά η μετάφραση των συναισθημάτων. Η ερώτηση είναι πολύ σημαντική. Είναι κάτι πάλι είχα σκοπό να αναφέρω, αλλά δεν είχαστε απάντηση στην ομιλία λόγω χρόνου. Ο εγκέφαλος μας είναι ένα κλειστό κουτί. Η περισσότερη ενέργεια του εγκεφάλου δεν είναι με τον εξωτερικό κόσμο, αλλά με τον εαυτόν του. Άρα, πολύ σωστά διαστάνεσαι ότι η μουσική είναι κάτι που βγαίνει μέσα από τον εγκέφαλο και τη λειτουργία του εγκεφάλου. Θα ήθελα να επιστρέψω σε αυτό το θέμα στο τέλος της παρουσίασης, αν μας επιτρέπει ο χρόνος. Αλλά η ερώτηση που θέλετε είναι πολύ σωστή. Ο έξω κόσμος επηρεάζει σε ένα μικρό βαθμό τον εσωτερικό μας κόσμο, στον οποίο είμαστε κλεισμένοι όσο είμαστε ζωντανοί. Και είμαστε ακόμη πιο κλεισμένοι σε μια άλλη κατάσταση που μοιάζει με μουσική. Κανένας? Και είναι άλλη κατάσταση που έχω στο μυαλό. Όταν ονειρευόμαστε, όταν κόβεται η επαφή με τον έξω κόσμο από το νευρονικό μας σύστημα. Και η κατάσταση εκείνη έχουμε νέα αποτελέσματα που δείχνουν ότι η κατάσταση του εγκεφάλου είναι παρόμοια όταν ονειρεύεσαι με όταν
νιώθεις, δημιουργείς ή ακούεις μια μουσική που σου αρέσει πολύ. Άρα δεν έχω την απάντηση ναι είναι μέσα, ναι είναι έξω, αλλά αν ήθελα να διαλέξω ποιον από τα δύο είναι περισσότερο, θα έλεγα η μουσική είναι εντός και ο καλλιτέχνης, όπως ο τεχνίτης που ζωγραφίζει, μπορεί να κρατήσει για λίγο στη μνήμη του αυτό που είπα στην αρχή είναι παροδικό, που έρχεται και φεύγει, το βάζει στο χαρτί ή το βάζει στη ζωγραφιά για τον υπόλοιπο κόσμο να το ακολουθήσει μετά. Και η εξέλιξη, πιστεύω, έχει σχέση με το πώς η ανάλυση του εξωτερικού σήματος γίνεται από τον εγκέφαλο. Αυτό όμως θα σταματήσω μετά. Ξέρουμε ότι η τέχνη είναι εξωτερήκευση των εμπειριών, άρα του περιβάλλοντος, των συναισθημάτων και όλων αυτών. Και τώρα εσείς είπατε ότι είναι απόρρια περισσότερων, αν κατάλαβα καλά, της διαλεκτικής, της εσωτερικής που κάνουμε με τον εγκέφαλο μας. Ο εγκέφαλος, αν δεν δεχτεί επιπέρασεις από το εξωτερικό περιβάλλον, δεν μπορεί να διαμορφώσει κάτι εσωτερικά. Αλλά η περισσότερη επικοινωνία μέσα στον εγκέφαλο δεν γίνεται για ανάλυση του εξωτερικού μας κόσμου, αλλά για ανάλυση του εσωτερικού μας κόσμου. Αλλά χωρίς το εξωτερικό ερέθισμα, τίποτα δεν γίνεται. Ένα παιδί που δεν έχει ερέθισμα, δεν θα γίνει μουσικός, δεν θα γίνει άνθρωπος, δεν θα μάθει γλώσσα. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε. Τελευταία ερώτηση. Τα ζώα μπορούν να ακολουθήσουν έναν μόνο ρυθμό, όχι πολλούς ρυθμούς ταυτόχρονα. Μόνο ο άνθρωπος που έλεγαν αυτό. Πώς είναι ένα λόγο που καρπάζει με ένα ρυθμό. Ναι. Ήδη σχεδόν έχετε απαντήσει την ερώτηση. Όμως τα ζώα παρόλο που έχουν το ένα στοιχείο του μουσικής δεν μπορούν να εκφράσουν μια μελωδία. Σίγουρα. Πολύ περισσότερο να συγγραφούν. Είναι γύρω μου που διαχωρίζει με τον κέφαλο του. Αυτό είναι τέσσερις άλλες διαλέξεις. Αλλά με απλά λόγια είναι οι διασυνδέσεις του εγκεφάλου, κυρίως με το μέρος του εγκεφάλου που έχει να κάνει με την πρόβλεψη του μέλλοντος. Θα το αγγίξω σε αυτό το μέρος, αλλά απλώς θα το αγγίξω. Λοιπόν, πρέπει να πούμε κάτι για αυτόν. Απολογούμε, αλλά θα είμαι λίγο τεχνικός. Αυτό που θέλω να κάνω είναι να πω τι είναι ο εγκέφαλος. Αυτό βέβαια δεν είναι ούτε μία, ούτε δύο, ούτε τρεις διαλέξεις, αλλά αυτό το οποίο μας αφορά άμεσα για το θέμα που έχουμε να αναλύσουμε. Και εξίσου σημαντικό, ποιο είναι το μέτρο του. Τι μετρούμε όταν λέμε ότι οι νευροεπιστήμες σήμερα μπορούν να μας απαντήσουν ερωτήματα για το τι είναι μουσική, τι ακριβώς εννοούμε. Ποια είναι τα δεδομένα που έχουμε μπροστά μας και τι σημαίνουν αυτά τα δεδομένα. Ο λόγος που το θέτω αυτόν εκ των προτέρων πολύ δυνατά είναι ότι κάθε εποχή οι επιστήμονες της εποχής εκείνης ήταν αλάζονες. Νόμισαν ότι έφτασαν στο τέλος της γνώσης και ανακάλυψαν τα πάντα για το θέμα που διάβασαν. Και αμέσως η επόμενη γενιά τους απόδειξε ότι δεν κατάλαβαν τίποτα. Γι' αυτό θέλω να τονίσω ότι αυτά τα οποία θα πω για το τι καταλαβαίνουμε για το τι είναι εγκέφαλο σήμερα είναι αυτά που μας επιτρέπουν τα όργανα που έχουμε στη διάθεσή μας. Και αυτά είναι πολύ πολύ περιορισμένα. Τα βασικά στοιχεία του εγκεφάλου είναι τα νευρόνια. Εκατομμύρια εκατομμυρίων. Τα νευρόνια έρχονται με διαφορετικές μορφές. Οι μορφές τους έχουν σημασία. Δεν είναι απλώς κουτάκια όπου μπαίνει η πληροφορία και βγαίνει. Είναι πολύ πολύ πλούτο το καθένα και φανταστείτε έχουμε εκατομμύρια εκατομμυρίων το καθένα από αυτά. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα πυραμιδικών. Μπορεί να έχει αυτή τη μορφή. Όπου στο κορυφαίο μέρος δέχεται πληροφορίες από εκατοντάδες, χιλιάδες ίσως άλλους νευρώνες, αναλύεται ας πούμε ανθρωπομορφικά η πληροφορία και κάποτε από τον άποδο μέρος η πληροφορία φεύγει
πολύ πολύ γρήγορα, και αυτό θέλω να το συγκρατήσετε, σε διάστημα χιλιοστών του δευτερολέπτου και διαδίδεται σε άλλες εκατοντάδες χιλιάδες νευρώνες. Αφού η ηλεκτρική διέγερση της τάσης στους άλλους νευρώνες, χημικές επιδράσεις αρχίζουν, άλλες χημικές επιδράσεις μέσα στο κάθε νευρόνιο, οι οποίες απαιτούν ενέργεια. Η ενέργεια αυτή τροφοδοτείται στους νευρώνες μέσω του αίματος. Αυτό είναι σημαντικό, διότι όταν μετρούμε τι γίνεται στον εγκέφαλο, όπως θα δούμε σε λίγο, αυτό μόνο έχουμε στη διάθεσή μας. Και είναι αδύνατο να μετρήσουμε τι γίνεται σε ένα νευρόνιο μόνο του, σε έναν πραγματικό οργανισμό. Μπορούμε να το κάνουμε μέσα σε έναν dish, μέσα σε έναν τεχνητό περιβάλλον, αλλά όταν συνήθως κοιτάζουμε για τι κάνει η μουσική, συνήθως παίρνουμε πληροφορία από είτε ηλεκτρική επικοινωνία μεταξύ των νευρονίων ή το επακόλουθο της ενεργειακής ανάγκης που έχει η περιοχή που έχει διαγερθεί, και αυτό γίνεται σε διάστημα δευτερολέπτων ή και λεπτών. Σκεφτόμαστε τον εγκέφαλο, και ευχαριστώ για την προηγούμενη ερώτηση, σαν ένα τέτοιο σύστημα, όπου στο δέρμα η αφή διανύεται με κάτι σαν καλώδια προς το επιτελείο, όπου γίνονται αποφάσεις, από όπου διαταγές φέρνουν προς τα κάτω. Έτσι θα ακολουθήσουμε σε αυτήν την συνομιλία απόψε. Η πραγματικότητα όμως είναι αυτό που έχουμε πει προηγουμένως. Αυτή η άποψη είναι πολύ περιορισμένη. Η περισσότερη διεργασία γίνεται μεταξύ των μερών του εγκεφάλου. Αν ανοίξετε τον εγκέφαλο, να δείτε έναν εγκέφαλο ζώου, ανθρώπου, θα σας φανεί ότι ο φλοιός, η επιφάνεια του, είναι πανομοιότυπη. Και όμως, αν το εξετάσουμε πιο προσεκτικά, με διάφορες μεθόδους, θα δούμε ότι ξεχωρίζουν περιοχές όπου ειδικεύονται σε κάτι. Η κεντρική άβλακα, για παράδειγμα, κάπου εδώ, ξεχωρίζει το μέρος των κινητικών ακριβώς μπροστά, που έχει σχέση με το πώς ελέγχουμε την κίνηση, με το αισθητικό, πώς αισθανόμαστε την εξωτερική αυτή. Στο πίσω μέρος των ενιακών λογών είναι οι περιοχές όπου έχουν σχέση μαζί με την όραση, όπως ήταν η πληροφορία πρώτη φορά για την όραση, και κάτι πολύ σχετικό με το θέμα μας, κάπου εδώ περίπου είναι η περιοχή που έχει σχέση με την ακοή. Και αυτό που θέλω να πω, όλες οι αισθήσεις, αλλά ας πάρουμε την ακοή για παράδειγμα, οι συνδέσεις από την περιφέρεια προς το κέντρο είναι πολλαπλές. Περνούν από πολλά σημεία, πολλές διακλαδώσεις, και η ιδέα ότι η πληροφορία πάει από το αυτή πάνω προς την επιφάνεια είναι πάλι απλούστευση. Υπάρχει εξίσου σημαντική πληροφορία που έρχεται από τα πάνω για να ελέγξει τις πύλες που θα ανοίξουν για να δεχτούν ή όχι ένα σήμα. Κάθε μέρος πρωτοταγούς της πρώτης επαφής με τον εξωτερικό κόσμο του φλοιού έχει ένα δικό του χάρτη. Αν σας ενδιαφέρει, θα πούμε ποιος είναι ο χάρτης του οπτικού πεδίου, ποιος είναι ο χάρτης του αισθητικού πεδίου. Στο ακουστικό πεδίο, ένας από τους χάρτες που έχουμε είναι οι διαφορετικές συχνότητες, όπου είναι οργανωμένες στην κάθε περιοχή. Και δίπλα από την πρωτοταγή περιοχή υπάρχουν άλλες περιοχές με τους δικούς τους χάρτες. Σαν περίληψη, μάλλον πρωτού πάμε σε αυτό, να πούμε ότι εκτός από τους πρωταγωγούς μέρος όπου φτάνει η πληροφορία για πρώτη φορά, το περισσότερο μέρος του ανθρώπινου εγκεφάλου το έχει ο συνειδητικός φλοιός, όπου οι περιοχές αυτές ειδικεύονται για κάτι, αλλά όχι για μια αίσθηση. Και πάλι, θα μας πάρει μακριά από το θέμα μας, να πούμε πιο πολλές λεπτομέρειες, αλλά πολλοί από την επιστήμη, πολλοί από τις νευροεπιστήμες σήμερα είναι για να καταλάβουμε το κάθε κομματάκι αυτό του εγκεφάλου με τι ασχολείται. Έτσι.
περιμένω εδώ επανάσταση. Με τι ασχολείται το κάθε κομματάκι του εγκεφάλου, είναι κάτι που οι νευροεπιστήμονες σήμερα το λένε σαν να είναι κάτι συνηθισμένο, αλλά είναι κάτι το οποίο είναι εντελώς παράλογο. Τι λέμε ουσιαστικά είναι ότι μέσα στο κεφάλι μας έχουμε χιλιάδες ανθρώπους που μιλούν μεταξύ τους. Είμαι σίγουρος ότι θα γίνει. Εκτός από αυτό, έχουμε διαφορετικές περιοχές που ειδικεύονται σε κάτι, αλλά βέβαια οι περιοχές που ειδικεύονται σε κάτι είναι... δεν μπορούν να κάνουν τίποτε, αλλά δεν μπορούν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους. Και υπάρχει μια συνεχής επικοινωνία μεταξύ μερών της κεφαλής που είναι στο προστινό μέρος και στο πίσω μέρος. Ας πούμε ότι η μνήμη είναι εδώ και εδώ είναι οι επιθυμίες. Ένα συνδυασμό των δύο. Το πάνω μέρος έχει να κάνει με τον έλεγχο του σώματος ή με τον έλεγχο αφηρημένων ιδεών. Πιο κάτω έχει να κάνει μαζί με τη γλώσσα, τη μουσική. Λέγοντας αυτά, ένας κλειάθη, ένας εγκυνίας, τι θα κάνει. Κρατομερετήσει. Ένας μηχανικός θα συνθέσει. Θα βάλει κουτάκια και θα βάλει καλώδια μεταξύ τους. Και αυτό θα κάνουν, έτσι. Ένα σύστημα. Μοντελοποίησης. Αυτό είναι το πιο απλό σύστημα. Έτσι. Ένα σύστημα που θέλει να φέρει κάτι σε μια ισορροπία. Και όμως από εδώ μέχρι την ανάλυση της μουσικής είναι δύο βήματα τα οποία δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε απόψε. Λοιπόν, περιλήψεις. Ο εγκέφαλος μοιάζει με μοσαϊκών περιοχών όπου η κάθε μια περιοχή εξειδικεύεται για κάτι. Μια περιοχή εδώ, για παράδειγμα, εξειδικεύεται για το να αναλύει την έκφραση, πρόσωπο. Να αναλύει την πληροφορία που μας λέει ποιος είναι το κάθε πρόσωπο που βλέπουμε. Οι δράσεις στην κάθε μια από αυτές τις περιοχές, μαζί με τον τρόπο που επικοινωνούν μεταξύ τους, η μοντέρνα νευροεπιστήμη μας λέει ότι μας δίνει όχι την αίσθηση, την ψευδαίσθηση μιας ενιαίας αντίληψης του εξωτερικού κόσμου, μιας προσωπικής ταυτότητας και της προσωπικής συνείδησης. Καθένα από αυτά βέβαια θα μπορούσε να μας απασχολήσει και ολόκληρη τη διάλεξη. Η πρώτη μας έννοια για το θέμα των σημερινών είναι αν μερικά από αυτά τα μοσαϊκά του εγκεφάλου έχουν κάποια ενδική σχέση με τη μουσική. Έτσι, αυτό είναι το θέμα που έχουμε και απόψε. Και σε αυτό θα φτάσουμε σε λίγο. Εάν ναι, θέλουμε να μάθουμε, εάν μελετώντας το, μπορούμε να καταλάβουμε το πώς η μουσική δημιουργεί μέσα μας τόσο δυνατά συναισθήματα. Όπως έχω πει προηγουμένως, για να μπορέσουμε να αναλύσουμε αυτό το θέμα, δεν είναι αρκετό να πούμε τι μας λέει η επιστήμη, αλλά πρέπει να δούμε τι είδους πληροφορία μας δίνουν οι διαφορετικές τεχνικές. Σήμερα έχουμε πολλούς, πάρα πολλούς ανιχνευτές αυτών των μοσαϊκών. Ο καθένας από αυτούς εξειδικεύεται με κάτι. Η δραστηριότητα μέρους του εγκεφάλου μπορεί να ανιχνευτεί μη επεμβατικά, και μόνο αυτό μας ενδιαφέρει απόψε, με δύο τρόπους. Ή έμμεσα, από την κατανάλωση της ενέργειας, παίρνοντας κάτι που μας λέει πού έχει δραστηριοποιηθεί, πού έχει χρησιμοποιηθεί περισσότερη ενέργεια, ή αν είναι δυνατόν, άμεσα, μετρώντας τις διαταράξεις του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου που αναπόφευκτα φέρνουν οι ηλεκτρικές διεκρίσεις μέσα στον εγκέφαλο. Απλώς για παράδειγμα, θα αναφέρω την positron emission tomography, την πρώτη τεχνική, η οποία καθιέρωσε τον τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε σήμερα για τις νευροεπιστήμες. Με αυτόν τον τρόπο, βάζουμε μέσα στον οργανισμό ένα ραδιενεργό υλικό, το οποίο εκπέμπει, αφού εκπέμπει
χρόνια το αντισωμάτιο του ηλεκτρονίου, το οποίο ενώνεται σε κάποια στιγμή με το ηλεκτρόνιο και η εξαίδωσή τους μας δίνει δύο κάμαροι ακτινοβολίες με ανάποδη κατεύθυνση. Μετρώντας επομένως, σε coincidence περίπου, τέτοιου κάμαρα emissions, μπορούμε να δούμε ένα περίπου ποια περιοχή έχει δραστηριοποιηθεί. Λεπτομέρειες δεν μας ενδιαφέρουν τόσο. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι για να μπορέσουμε να πάρουμε την πληροφορία, κυρίως τις πρώτες μεθέσεις, ήταν αδύνατο να δούμε με έναν ρέθισμα τι γίνεται, διότι η εικόνα από έναν ρέθισμα δεν διαφέρει τόσο πολύ από μια εικόνα χωρίς ρέθισμα. Απλώς παίρνοντας τη διαφορά ή με στατιστικές μεθόδους, παίρνουμε κάποια εικόνα, ποια είναι η διαφορά μεταξύ των δύο. Έτσι. Τίποτε άλλο. Γι' αυτό είναι σημαντικό. Επειδή δεν μπορούσαμε να βάλουμε μεγάλη ραδιενεργό ουσία μέσα στον εγκέφαλο, έπρεπε να γίνει το πείραμα με πολλά διαφορετικά άτομα και με πολύπλοκους μαθηματικούς τρόπους να συνδυαστεί το αποτέλεσμα για να πάρουμε στο τέλος την τελευταία εικόνα, η εικόνα της μέσης διαφοράς μεταξύ πολλών εγκεφάλων. Η οποία ήταν το μόνος τρόπος για να καταλάβουμε ποια είναι η δραστηριότητα του εγκεφάλου. Σήμερα, μια άλλη μέθοδος, η λειτουργική αξιολογική τομογραφία, έχει σχεδόν αντικαταστήσει αυτή την τεχνική, αλλά ουσιαστικά είναι μια τεχνική που μας δίνει το ίδιο περίπου αποτέλεσμα, κάπως πιο γλίγορα. Μπορεί να γίνει η μέτρηση πολύ πιο γλίγορα, αλλά πάλι εξαρτάται από την τροφοδοσία του εγκεφάλου από αίμα. Επομένως, δεν μπορούμε να δούμε πιο γλίγορα την δραστηριότητα παρά μερικά δευτερόλεπτα. Τώρα, γιατί επιμένω και σας βασανίζω με αυτές τις λεπτομέρειες? Διότι η διαφορά μεταξύ δευτερολέπτων και χιλιοστών του δευτερολέπτου είναι ουσιαστικότατη. Η επικοινωνία μέσα στον εγκέφαλο γίνεται με χιλιοστά του δευτερολέπτου. Οι μεθόδοι αυτοί μας δίνουν απλώς τρόπους να ανιχνεύσουμε που έχει γίνει κάποια διαφορά, όπως ένα από τα δικά μας πειράματα με διαφορετικού μεγέθους οπτικούς ερεθισμούς. Ξέρουμε ακριβώς πού είναι η δραστηριότητα, αλλά δεν ξέρουμε το χρόνο με τον οποίο γίνεται. Οι μεθόδοι αυτοί όμως έχουν αποδείξει κάτι. Έχουν αποδείξει δύο πράγματα. Επιβεβαίωσαν αυτό που μας έλεγαν τα πειράματα με ζώα, ότι υπάρχει εξειδίκευση διαφόρων μερών του εγκεφάλου. Επιβεβαίωσαν ότι αυτά τα μοσαϊκά που σας ανέφερα προηγουμένως πραγματικά υπάρχουν σε κάποιον επίπεδο. Έτσι, σε κάποιον επίπεδο επικοινωνίας. Έδειξαν επίσης ότι είναι δυνατή η μέτρηση της λειτουργίας του εγκεφάλου μη επιβατικά από έξω. Φανταστείτε ότι είσαστε εσείς υποκείμενα σε ένα πείραμα, ακούτε αυτούς τους δύο ρυθμούς, παίρνουμε τέτοιου είδους μετρήσεις και βλέπουμε τη διαφορά και βλέπουμε μέρος του εγκεφάλου να είναι περισσότερο ενεργοποιημένο. Καταλαβαίνουμε πώς γίνεται η ανάλυση της μουσικής μέσα στον εγκέφαλο με αυτόν τον τρόπο. Και όμως οι περισσότερες μελέτες που γίνονται μέχρι σήμερα αυτό μας λένε. Δίνουν ή ένα ρυθμό με τίποτα, ή διαφορά δύο ρυθμών που προσπαθούμε να εξισώσουμε όσο πιο καλά μπορούμε. Αυτό βέβαια δεν είναι μουσική. Το ερώτημα είναι, μπορούμε να δούμε τη δραστηριότητα σε κάθε περιοχή και την επικοινωνία μεταξύ τους πιο άμεσα? Η απάντηση είναι ναι. Μπορούμε να τη δούμε με ηλεκτροεγκεφαλογράφημα ή μαγνητοεγκεφαλογράφημα. Οι μεθόδες που χρησιμοποιούμε στα δικά μου εργαστήρια, τα οποία θέλουν από δύο λόγια όσο σύντομα μπορεί να γίνουν και να γίνουν κατανοητά. Το μαγνητοεγκεφαλογράφημα ουσιαστικά χρησιμοποιεί ένα μεγάλο θέρμο που είναι όπως οι γυναίκες πάνε στο κομμωτήριο, βάζει στην κεφαλή σου μέσα. Γιατί χρειαζόμαστε το θέρμο? Διότι προσπαθούμε να μετρήσουμε
στηρίξουμε έναν απειροελάχιστο αρνητικό πεδίο που εκπέμπει ο ίδιος ο εγκέφαλος. Έτσι. Και για να το μετρήσουμε χρειαζόμαστε πολύ ευαίσθητους μετρητές που πρέπει να λειτουργήσουν κοντά στο απόλυτο μηδέν, διότι χρησιμοποιούν υπεραγωγημότητα. Μια ομαδική διέγευση ενός μικρού μέρους του εγκεφάλου δημιουργεί ηλεκτρομαγνητικές διαταραχές, οι οποίες ταξιδεύουν με την ταχύτητα του φωτός και φτάνουν σαν διαφορά ηλεκτρικού δυναμικού στην επιφάνεια της κεφαλής ή μαγνητικών πεδίων λίγο έξω. Και μπορούμε να το μετρήσουμε. Μπορούμε να το μετρήσουμε χιλιάδες φορές το δευτερόλεπτο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορούμε να πάρουμε την πληροφορία χιλιοστό με χιλιοστό το δευτερόλεπτο. Τα αστεροποίησεις με την ταχύτητα του φωτός ταξιδεύει το σήμα, το μετρούμε. Ταυτόχρονα όμως υπάρχει εξωτερικό περιβάλλον, το οποίο ξέρουμε πώς θα το εξωτερώσουμε αυτή τη στιγμή και τελικά μπορούμε να πάρουμε εικόνες όπως αυτήν εδώ από το δικό μου εργαστήριο που έχουμε δείξει ότι μπορούμε να αναγνωρίσουμε σε ποιο μέρος του εγκεφάλου έχει ενεργοποιηθεί και σε ποια στιγμή του χρόνου. Τώρα είμαστε κοντά να μπορέσουμε να πούμε τι σημαίνει μουσική. Αλλά πριν το πούμε αυτό, θέλω να σας δείξω τι γίνεται μέσα στον εγκέφαλο. Αυτή είναι η δραστηριότητα μέσα στον εγκέφαλο σε κάθε στιγμή του χρόνου. Σε αυτό το παράδειγμα υπάρχει απλώς ένα ερέθισμα το οποίο αν καταφέρω και σταματήσω περίπου στα 70 χιλιοστά του δευτερολέπτου, θα δω τη δραστηριότητα στο σημείο που πρέπει να είναι σύμφωνα με τις γνώσεις που έχουμε. Το πρόβλημα μας αυτή τη στιγμή δεν είναι πώς να πάρουμε τις εικόνες αυτές, αλλά πώς να καταφέρουμε να αναλύσουμε τον τεράστιο αριθμό εικόνων που έχουμε στη διάθεσή μας για να μπορέσουμε να δούμε τι γίνεται στον εγκέφαλο. Περίληψεις. Η ηλεκτροεγκεφαλογραφία και η μαγνητοεγκεφαλογραφία μας δίνουν άμεσες ενδείξεις της εγκεφαλικής λειτουργίας. Μετρώντας την ηλεκτρομαγνητική δραστηριότητα πάνω στην επιφάνεια, το ηλεκτροεγκεφαλογράφημα, ή λίγο έξω από αυτή με το μαγνητοεγκεφαλογράφημα, που δημιουργεί η ίδια η διέγερση, η ηλεκτρική διέγερση μέσα στον εγκέφαλο. Και εδώ τελειώνει το δύσκολο μέρος. Ερωτήσεις. Έχω τελειώσει τώρα το μέρος που έχει να κάνει μαζί με τον εγκέφαλο. Θα πάμε τώρα στη σχέση μεταξύ του κυρίου και του πάντου. Κύριε Γκραντή, να μου επιτρέψετε, εδώ είμαι. Ναι. Μια ερώτηση έξι λέξεων. Ποιος δίνει εντολές, ποιος δίνει τις εντολές στον εγκέφαλο? Απάντηση. Εμείς, και τι είναι το εμείς? Απάντηση. Όταν δεν υπάρχουν ερεθίσματα, λόγω χάρη κοιμόμαστε, ο οργανισμός συνεχίζει να υπάρχει. Αναπνέωμε, εκπνέωμε, κινούμαστε στον ύπνο μας. Ποια ερεθίσματα υπάρχουν εδώ? Η μοντέρνα νευροεπιστήμη λέει ότι δεν υπάρχει κανένα μέσα στον εγκέφαλο που λειτουργεί. Αυτό είναι ένα επιφαινόμενο της λειτουργίας του εγκεφάλου. Αυτό μας παίρνει σε διαφορετικές αυτές. Η ερώτηση όμως έχει τεράστιο νόημα. Υπάρχουν περιοχές του εγκεφάλου όπου μπορούμε να τις δούμε ως πιο εκτελεστικής εξουσίας. Έτσι, στο προστινό μέρος του εγκεφάλου. Υπάρχουν περιοχές λίγο πιο πίσω όπου υποτίθεται είναι αποθηκευμένες οι μνήμες. Υπάρχουν περιοχές όπου κρατούν διάφορες σειρές ενεργειών που μπορεί να κάνουμε. Συνεργασία ίσως να μην είναι σωστή αυτή. Υπάρχει ανταγωνισμός και συνεργασία ταυτόχρονα. Ναι. Αντιθέτει ότι ο άνθρωπος αξιοποιεί μόνο ένα πολύ μικρό μέρος που έχει χάσει. Και αν ναι, πώς μπορεί να ενεργοποιήσει? Εξαρτάται τι εννοούμε με το αξιοποιεί. Λέγεται άνθρωπο ότι ένα μικρό στάδιο θα μπορούμε να αφιερώσουμε. Για παράδειγμα, έχουμε κάνει πειράματα μαζί με τυφλούς ανθρώπους και έχουμε δει ότι σε δύσκολα task.
σε δύσκολες προσπάθειες ότι χρησιμοποιεί, ο τυφλός χρησιμοποιεί τον οπτικό φλοιόν για να μπορέσει να, κάνει, να, να φτάσει στο αποτέλεσμα που θέλει. Δηλαδή, δεν... Όταν έπεσε ποδόσφαιρο με τον Χαρίλαο, ποδόσφαιρο, και ο Σκαπούλης μου έβαζε κλάπες και αναγκάστηκε να πάρω καλαθόσφαιρα, δεν μπορούσα να παίξω καλαθόσφαιρα. Αλλά με τεράστια προσπάθεια κατάφερα να έχω καλό σούτ από έξω. Ένα μέρος του εγκεφάλου μου που δεν χρησιμοποιούνται για αυτόν τον σκοπό, ειδικεύτηκε γι' αυτό. Πρόβατε. Χρειάζεται εξάρτηση. Αλλά δεν ξέρουμε τι άλλον υποφέρει σαν συνέπεια αυτού. Αλλά προσπαθήσει να τραγουδήσει, εγώ δεν καταλαβαίνω. Γιατί παίζεις με τον πόνο μου. Σκύτο και τα Μπετόβεν, δηλαδή τις συσκευές, οι οποίες μπαίνουν σε χώρους έξω από κατασκήματα οι κλατές, για να μην συναντήσονται οι έφηβοι, οι οποίοι φαίνεται ακούν ήχους τους οποίους εμείς δεν τους ακούμε. Ακούν κάποιον ήχο ο οποίος τους ενοχλεί, όταν αναγκάζονται να φύγουν από έναν χώρο. Σίγουρα οι υψηλές συχνότητες ακούγονται πιο καλά από νεαρές ηλικίες ανθρώπους. Υπάρχει διαφορά. Χάνουμε την αίσθηση των υψηλών συχνοτήτων όσο μεγαλώνουμε. Ναι. Υπάρχουν πολλά οι μουσικοί και ο κάθαρος πρέπει να είναι ανοίγος. Καλησπέρα. Υπάρχουν πολλά οι μουσικοί και ο κάθαρος πρέπει να είναι ανοίγος μουσικής. Τι είναι αυτό που ζητάει, ας πούμε, το ίδιος, γιατί πρόβλημα, ας πούμε, να βοηθούν το σύγκρο. Υπάρχει σχέση με ψυχολογία, κάτι. Υπάρχει τι. Σχέση με ψυχολογία, για να κάποιες έρευνες. Η μουσική έχει σχέση με την γενετική του ανθρώπου και την προϊστορία του. Η μουσική είναι προϊόν του πώς είμαστε κατασκευασμένοι και της κουλτούρας μας. Και τα δύο συνεισφέρουν μας. Πώς έχουμε, τι έχουμε να ακούσει από πολύ πολύ μικρή ηλικία, ίσως επηρεάζει τι είδους μουσική μας αρέσει μετά. Όχι γενετική παράγοντα. Και γενετική παράγοντα, σίγουρα. Να σε έχεις κάνει μια πρώτα εδώ. Ναι, ναι. Πώς μετρούν τον εγκέφαλο και αποφαίνονται ότι αυτός ο άνθρωπος είναι κλινικά νεκρός? Με το ηλεκτροκεφαλογράφημα. Όχι με τα... Αυτό που μας είπετε, με την ενέργεια. Όχι με την ενέργεια, με το ηλεκτροκεφαλογράφημα, αλλά έχουν γίνει ορισμένες μελέτες στο Βέλγιο, νομίζω πρόσφατα, που έχουν δείξει ότι ανθρώπους που νομίζαμε ότι ήταν κλινικά νεκροί, ότι μπορούσαν να αντιδράσουν σε ερωτήσεις ειδικές που τους είχαν κάνει. Είναι πολύ λεπτό θέμα αυτό, το πότε είναι κάποιος κλινικά νεκρός ή όχι, και όπως καταλαβαίνετε, είναι θέμα που έχει τεράστιες επιπτώσεις στην κοινωνία, διότι όταν κάποιος δικός σου είχε κάτι το παραμικρή ελπίδα ότι μπορεί να χτυπήσω, ξέρω να τη διατηρήσει. Ναι, τελευταία ερώτηση. Ναι. Μία ερώτηση που νομίζω έχει γίνει για πρώτη φορά το 1933 στη Στοκχόλμη, σε ένα παρόμοιο σεμινάριο. Είναι δυνατόν τα κομπιούτερ να ξεπεράσουν τις ικανότητες του κεφάλου? Σε ορισμένα επίπεδα τις έχουν ήδη ξεπεράσει. Είναι να την αντικαταστήσουν μάλλον. Η αντικατάσταση με τον εγκέφαλο ίσως να μην είναι πολύ μακριά. Δηλαδή, αν κοιτάζουμε τη χρονολογία, όπως κοιτάζουμε για 1.000 εκατομμύρια χρόνια, σίγουρα η δυνατότητα δεν μπορεί να αποκλειστεί. Ήδη υπάρχουν νευροεπιστήμονες οι οποίοι είναι έτοιμοι να δεχτούν μέσα στον ίδιο τους τον εγκέφαλο επιπρόσθετα καλώδια για να μπορέσουν να αυξήσουν τον τρόπο επικοινωνίας με μηχανήματα. Δεν είναι άλλες ουσίες. Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Μια νέα ιδέα, ένα στενός του φίλος, ο Ροδόλφος Φελίνας, για παράδειγμα, χρησιμοποιεί πολύ μικρά
σύνματα τα οποία στέλνει σε όλες τις περιοχές και ορισμένα από αυτά μπορούν να, να επικοινωνήσουν με τις ηλεκτρικές δραστηριότητες που μέσα στο εγκεφάλου που φτάνουν. Μέσα από το, όχι, όχι όπως γίνεται μαζί με το Parkinson, τις θεραπείες του Parkinson αυτή τη στιγμή βάζουν ανοίγοντας τον εγκέφαλο, αλλά μέσα από το αίμα. Όλα αυτά δεν είναι επιστημονική φαντασία, είναι πράγματα που έρχονται, αλλά δυστυχώς οι ηθικές επιπτώσεις πολύ λίγος κόσμος τις κοιτάζει. Είναι πολύ πολύ σημαντικές. Τι είναι δυνατόν να γίνει, ποιες είναι οι επιπτώσεις αυτό. Αλλά αυτό είναι εκτός του θέματος μας. Θέλουμε να μιλήσουμε για προσοχή. Ναι, αγαπητοί Αντί, έχουμε μόνο 12 λεπτά. Και πρέπει να συνεχίσουμε. Πιθανή παράδοση θα εξαρτηθεί από το ενδιαφέρον του κοινού. Όμω, θα παρακαλέσω και εσά όλου σα να κάνετε ερωτηματικό ακόμα λίγα λεπτά. Αν κάποιοι επίγονται να φύγουν για συγκεκριμένο σοβαρό λόγο, παρακαλώ να χρησιμοποιούν την πίσω έξοδο, γιατί αντιλαμβάνεστε η κάθοδο του καθενό δημιουργεί πρόβλημα εδώ και αποσπάται προσοχή. Ευχαριστώ. Λοιπόν, μπορούμε τώρα να μιλήσουμε για το τι είναι μουσική. Έτσι. Και πρέπει να αποφασίσουμε πώς θα ορίσουμε τη μουσική. Και έχουμε δύο βασικούς τρόπους να το κάνουμε. Ο ένας είναι να πούμε ότι οτιδήποτε μη γλωσσική, οργανωμένη και αυτή από τον άνθρωπο σειρά ήχων που προτίθεται για επικοινωνία σε οποιαδήποτε κουλτούρα είναι μουσική. Είναι ένας ορισμός. Άλλος ορισμός είναι ότι μουσική είναι ακουστικά εκφραστικά δημιουργήματα που διέπονται από καλά ορισμένους κανόνες, γενικά παραδεκτούς, μέσα σε, μια συγκεκριμένη ομάδα κουλτούρα. Αναγκαστικά, για να μπορέσουμε να κάνουμε επιστημονική ανάλυση, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το δεύτερο. Όχι για κανέναν άλλο λόγο, θα πούμε στο τέλος για πώς μπορούμε να προχωρήσουμε πιο κάτω από αυτό, γιατί όλες οι μελέτες που έχουν γίνει μέχρι σήμερα έχω χρησιμοποιήσει τη μουσική του δυτικού κόσμου. Άρα δεν μπορώ να σας πω τι μας λένε οι νευροεπιστήμες για τη μουσική, για γενική μουσική, μόνο για τη μουσική που, του δυτικού κόσμου, διότι αυτή η μουσική έχει χρησιμοποιηθεί για τέτοιες μελέτες. Ξέρουμε ότι δύο νότες μαζί ακούγονται καλά ή όχι καλά. Γιατί? Μετά. Ο λόγος έχει να κάνει σχέση με καθαρά φυσική. Πώς το correlation, πώς ο συσχετισμός της μιας νότας με την άλλη που δημιουργεί στον ήχο γύρω μας, έτσι τη δημιουργεί. Και έχει σημασία πως ο ίδιος ο εγκέφαλος, πως τα νευρόνια τα οποία τα αναλύουν, είδατε πως είναι κανονισμένα με τον τοπική σειρά, πως αυτά συνδέονται μεταξύ τους. Έτσι. Αν τώρα δούμε έμμεσες μετρήσεις εγκεφάλου, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πως τον πίσω τοπόγραφη, όπως βλέπετε εκεί, μπορούμε να το φέρουμε λίγο χαμηλά. Όπου ο πιανίστας παίζει μουσική με το ένα χέρι στην περίπτωση αυτή, όπου οι μετρητές είναι γύρω από την κεφαλή του και μετρούν ή όταν παίζει μουσική ή όταν δεν παίζει μουσική. Ή όταν ακούει κάτι που έχει λάθος ή όχι. Για παράδειγμα, οι εικόνες αυτές μας δείχνουν τις διαφορές σε μουσικούς όταν ο μουσικός ακούει έναν κομμάτι και προσπαθεί το διαβάσει και προσπαθεί διαβάζοντας το και ακούντας τη μουσική να διακρίνει λάθη αρμονίας, λάθη μελωδίας, λάθη ρυθμού. Σας παραπάνω, αυτό που βλέπετε εδώ είναι διαφορές εικόνων. Ολόκληρη η νευροεπιστήμη σήμερα μας παρουσιάζει τέτοιες εικόνες προσπαθώντας να μας πείσει για το τι είναι μουσική, βλέποντας διαφορές σε αυτά τα μοσαϊκά του εγκεφάλου. Σε ικανοποιεί αυτό? Η ερώτησή σου όμως θα είναι
Εάν θέλουμε να δούμε τη διαφορά στο πίστο στην συχνότητα, εάν δούμε η ανάλυση της μουσικής συνέχειας, όταν κοιτάζεις μια μελωδία, όταν κοιτάζεις ένα μυστανάτι, βλέπεις πώς ξεχωρίζει οι περιοχές σε non-musicians, σε μη μουσικούς και σε μουσικούς. Περίπου οι ίδιες περιοχές. Η ερώτηση που είχες προηγουμένως. Σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά. Το ίδιο μπορεί να δούμε πιο κάτω στην παρακεφαλίδα, όταν σε σύγκριση μεταξύ ησυχίας για μουσικούς που κρίνουν το ρυθμό της μουσικής, τέμπο, την υφή και ούτω καθεξής. Λίγες μελέτες έχουν γίνει μαζί με αξιονική τομογραφία. Ο λόγος, κανένας, γιατί δεν έχουν γίνει πολλές μελέτες με μουσική μαγνητική αξιογραφία. Όχι. Έχει θόρυβο. Έχει θόρυβο. Γι' αυτό στα πράγματα που ως συνήθως γίνεται, γίνεται κάτι έξυπνο. Στις στιγμές που δεν έχει θόρυβο, δεν είναι μουσική, μετά αρχίζει η μέτρηση και επειδή σπέρνει ορισμένα δευτερόλεπτα μέχρι ότου το αίμα να φτάσει στον εγκέφαλο, μπορείς να πάρεις τέτοιες μετρήσεις που σου δείχνουν για παράδειγμα περιοχές του εγκεφάλου που ενεργοποιούνται περιμένοντας να ακούσεις μουσική. Το συνέστημα τώρα. Ξέρουμε ότι οι περιοχές αυτές από άλλα πειράματα από το κίνη έχουν σχέση με το συνέστημα. Έτσι. Πώς θα μπορέσουμε όμως να κάνουμε μια μέτρηση για να δούμε το μουσικό συνέστημα, πώς γίνεται. Να σου παίξεις κάτι. Κάτι με μόνες σονάτα για παράδειγμα. Θέλω να μου πείτε τι συνέστημα σας προκαλεί αυτή η μουσική. Επίσης, ανθρώποι οι οποίοι έχουν
συνέστημα που το, έχω χάσει την ικανότητα να δημιουργείται τέτοιο συνέστημα μετά από έναν εγκεφαλικό επεισόδιο, έχουν βλάβες τις περιοχές που έχουμε δει ότι ενεργοποιούνται από αυτά. Άρα βλέπουμε ότι υπάρχει κάποια πολύ σταθερή σχέση μεταξύ των δύο. Πώς όμως μπορούμε να δούμε άμεσες? Αν κοιτάξουμε τώρα, Κυριακή, πες μου εσύ περίγραψε με αυτά τα κομμάτια. Αν περίγραψε στους φίλους μας. Το σημαντικό ρήμα είναι το λύνεται. Είμαστε μετέωροι, κινούμαστε, προσγειωνόμαστε. Έχω πει ότι στο πρώτο παράδειγμα είναι η πιο συνηθισμένη court progression που λένε, δηλαδή έχουμε την τονική, είμαστε στην κλίμακα ντομίζωνα. Μπαίνει στην τέταρτη βαθμίδα στη φα και μετά κάπου μένουμε λίγο μετεωροί, λέει και ο κύριος Ιωάννη Ανδρέας, και ξαναπάμε στην ντο. Στο δεύτερο παράδειγμα όμως συμβαίνει κάτι άλλο. Ο ήχος είναι απροσδόκητος. Μη αναμενόμενος. Που εμφανίζεται στην τρίτη θέση από τις πέντε στιχολογίες. Στο τελευταίο, ενώ προχωράει κανονικά το chord progression, οι στιχολογίες προχωρούν κανονικά, υπάρχει μια έκπληξη στο τέλος. Η αναμονή δυναμώνει και αν το παράδοξο γίνει πιο αργά, πιο έντονο. Ακριβώς αυτήν τη μουσική είχα χρησιμοποιήσει ορισμένοι συνάδελφοι πρόσφατα, χρησιμοποιώντας την παρόμοια εγκεφαλογραφία, και είχα συγκρίνει ακριβώς τη διαφορά μεταξύ της τρίτης και πέμπτης. Και είχα δει ότι οι περιοχές όπου διαγείρονται περισσότερο είναι ακριβώς οι περιοχές αυτές του Μπρόκα και η ακουστική περιοχή, όπως περίπου θα αναμέναμε. Και ότι η διαφορά είναι περισσότερη, πολύ περισσότερη, όταν η παράβαση γίνει στην πέμπτη. Σημασία αυτού που θέλω να πω είναι ότι χρησιμοποιώντας τις πιο άμεσες μεθόδους, μπορούμε να μπούμε μέσα στον χρόνο και να μπορέσουμε να πάρουμε από τη μουσική τι γίνεται στον εγκέφαλο σε ορισμένες χρονικές περιόδους. Ούτε αυτό όμως είναι μουσική, για μένα τουλάχιστον. Όλες αυτές οι μεθόδοι προδιαγράφουν ότι θέλουμε να αναλύσουμε τη μουσική είτε σαν διαφορά μακριών καταστάσεων που δεν έχουν σχέση με μουσική, είτε σαν αναγνώριση απροσδοκήτων γεγονότων ή λάθος στη μουσική. Για μένα μουσική πραγματικά θα ήταν αν μπορούμε να δούμε κάποια σύνδεση της μουσικής της ίδιας μαζί με αυτό. Γι' αυτό με την ομάδα αυτή είχαμε χρησιμοποιήσει αυτό. Να το ακούσετε. Το διαλέξαμε μετά από πολλή προσπάθεια για λόγους που θα σας εξηγήσω σε λίγο.
Και αφήσαμε ανθρώπους που είδαν μουσική ή όχι μουσική σε behavior πειράματα και στα δικά μας πειράματα σε μη μουσικούς ανθρώπους, τους μελετήσαμε κάνοντας τομογραφία του κάθε μέρους, κοιτάζοντας πώς ο εγκέφαλός τους ανταποκρίνεται όταν αρχίζει η μουσική, για παράδειγμα, και βλέπουμε δραστηριοποίηση εκεί στην οπτική περιοχή, όπως ακριβώς θα περιμέναμε. Βλέπουμε επίσης ότι οι σχέσεις μεταξύ των συχνοτήτων μέσα στον εγκέφαλο και των συχνοτήτων της μουσικής της ίδιας συμπίπτουν. Μπορεί να το δείτε σε ορισμένα κομμάτια από διαφορετικά μέρη του εγκεφάλου. Μπορούμε επίσης να δούμε τι γίνεται μέσα στον εγκέφαλο, παίρνοντας μισό χιλιοστό του δευτερολέπτου την πληροφορία, έχουμε χιλιοστό με χιλιοστό, συνδυάζοντας τη μαζί, συγκρίνοντας στατιστικά τι γίνεται σε αυτό το μισό δευτερόλεπτο πριν από τη μουσική, και βλέποντας ταυτόχρονα και ακούγοντας τη μουσική και τη δραστηριότητα στον εγκέφαλο. Ακούστε το. Θυμάστε όταν δεν τραγουδήσαμε, έχουμε το παγόρεψον και ο Σωσούς, όταν τραγουδήσαμε όλοι μαζί, ότι μας πήρε 1 με 2 δευτερόλεπτα μέχρι όλοι μαζί να μπορέσουμε να έρθουμε μαζί. Αυτό είναι ακριβώς το βλέπουμε εκεί. Σε όλους τους ανθρώπους που έχουμε δει, βλέπουμε ότι ακούγοντας τη μουσική παίρνει 1 με 2 δευτερόλεπτα προτού η μουσική αρχίσει να μπαίνει μέσα μας. Και όπως η μουσική ενδερώνεται, η δραστηριότητα απευθύνεται στο φλοιό και στα άλλα βαθιά κέντρα στον εγκέφαλο, και στο τέλος, αφού τελειώσει η μουσική, τότε η πιο μεγάλη διέγερση γίνεται. Σας θυμίζει τίποτα αυτό? Όταν τελειώνει μια παράσταση που σας ενθουσιάζει, τι θέλετε να κάνετε? Τα πόδια σας. Ο αρχαίος χορός, η μουσική, ήταν όλα μαζί. Δεν ξεχωρίζαμε. Έχουμε μάθει να ξεχωρίσουμε τη μουσική με το ακροατήριο, να μένουμε ακίνητοι, αλλά κάτι μέσα μας λέει στο τέλος ότι αυτό που η μουσική έχει να κάνει είναι η κύπτης. Θέλω να παίξει αυτό το κομμάτι με διαφορετικούς τρόπους. Από μηχανικά και από μέσα σου. Τον ήχος σαν εικόνα. Έχουμε δει πώς εξελίσσεται ο ήχος, πώς παίζεται το κομμάτι και όπως ο πιανίστας ή η πιανίστρια παίζει το κομμάτι με διαφορετικό ήχος, μπορούμε να το δούμε σαν διαφορά στην εικόνα. Κοιτάζοντας πώς η ομοιότητα της εικόνας στον χρόνο επαναλαμβάνεται σε διαφορετικές συχνότητες. Έτσι. Είναι μια πολύ έξυπνη ιδέα, την οποία χρησιμοποιούμε για να λύσουμε τη μουσική την ίδια. Αυτό που βλέπετε εκεί είναι μια εικόνα της μουσικής που ακούσατε. Που όταν αλλάξει ελαφρώς το παίξιμο,
με το πώς ο καλλιτέχνης εκφράζει τον εαυτό του στη μουσική, αλλάζει η εικόνα. Τι μπορούμε να κάνουμε ταυτόχρονα, μπορούμε να αναλύσουμε με το μαγνήτο εγκεφαλογράφημα τις ίδιες ακριβώς δραστηριότητες μέσα στον εγκέφαλο. Και μπορούμε να δούμε τον συγχρονισμό μεταξύ των δύο. Θυμάστε προηγουμένως δύο νότες που ήταν μαζί, που ήθελα να τις συσχετίσουμε. Μπορούμε να το κάνουμε τώρα σε ολόκληρο κομμάτι, σε ολόκληρο τον εγκέφαλο. Ο χρόνος είναι περιορισμένος. Για να τελειώνουμε, το τι έχουμε δει συνδυάζοντας τα δύο μαζί, είναι ότι μπορούμε να ξεχωρίσουμε διαφορετικά μέρη του εγκεφάλου ανάλογα με το τι είδους ρυθμός παίζεται. Ένας απλός ρυθμός αναλύεται από το αριστερό ημισφαίριο, αριστερό και δεξί, αλλά το αριστερό υπερέχει. Ένας πολύπλοκος ρυθμός, το αριστερό δεν μπορεί πλέον να τον ακολουθήσει, μένει στο δεξί. Και τώρα βλέπουμε με πιο πολύ λεπτομέρεια τις ίδιες ακριβώς περιοχές. Λοιπόν, φτάνουμε στο τέλος. Γιατί η μουσική μας κινεί. Η μουσική διεγείρει το ακουστικό σώμα-βιοσθητικό-κινητικό φλοιό. Βλέπουμε από τις υπηρεσίες που έχουμε και εμείς και άλλοι συνάδελφοι ότι οι δραστηριότητες μέσα στην κεφαλή δεν είναι μόνο του ακουστικού φλοιού, αλλά και του σώματο-κινητικού και του μέρους του εγκεφάλου που έχει να κάνει σχέση με την πρόβλεψη. Η μουσική διεγείρει επίσης περιοχές που έχουν σχέση με το συναίσθημα και την εξάρτηση, όπως έχουμε δει και από τις προηγούμενες τεχνικές. Το άλλο που είναι σημαντικό είναι η μουσική μας επιτρέπει διεγείρει περιοχές που είναι οι ίδιες περιοχές που διεγείρονται όταν βλέπουμε κάποιον άλλον να κάνει μια κίνηση. Mirror neurons. Η δική μας ανάλυση από το δικό μου εργαστήριο έχει δείξει ότι η μουσική διεγείρει προκινητικές και κινητικές περιοχές και τις οποίες στις πνευματικές περιοχές αυτές ακριβώς που διέκουν την προσοχή και τη μνήμη. Και αυτό να απαντά στην προηγούμενη ερώτηση, εάν η μουσική έχει κάποια επίδραση στο πώς διαμορφώνεται ο άνθρωπος, εάν επηρεάζει τη μνήμη και την προσοχή, το τρόπο τότε σίγουρα έχει κάποια επίδραση. Το σύνολο της εγκεφαλικής δραστηριότητας διαφαίνεται σαν κίνηση ιδεών από τα μέρη του φλοιού πίσω και μπροστά και που εξελιπεντεύονται με την αφή και την κίνηση, κοντάς με το πρωτομετωπιές περιοχές που έχουν σχέση μαζί με την πρόβλεψη. Τώρα, η εξήγηση ενός μικρού μυστηρίου. Όταν μπαίνετε στην αίθουσα, είχετε ακούσει ορισμένους θορύβους, μουσική, συγκεκριμένα έχετε ακούσει αυτό. Ήταν η αριστερή με η δεξιά πρωτοταγής ακουστική περιοχή περιμένοντας να αρχίσει η μουσική. Περιμένοντας να αρχίσει η μουσική. Όταν αρχίσει η μουσική είναι πανδαιμόνιο. Στα τελευταία αναλύσεις που έχουμε κάνει για τις μεθόδους που σας έχω εξηγήσει προηγουμένως έχουμε βρει ότι ορισμένες περιοχές του εγκεφάλου αυτές που ακούσετε τώρα διεγείρονται με τον ρυθμό της μουσικής που θα έρθει, με την εικόνα όπως την αρρύνουν της μουσικής που θα ακολουθήσει πριν να έρθει η μουσική. Και άλλες περιοχές στο τέλος διεγείρονται με διαφορετικών τρόπων που είναι η παράγωγος της μουσικής που θα ακουστεί. Λοιπόν, πρωτού τελειώσουμε, θέλω να πω ένα πράγμα. Αυτά που έχετε ακούσει... Συγγνώμη. Όχι, δεν έχει ξανακούσει. Αλλά δεν ήταν μουσικός, ήταν ναΐβ. Έχουμε παρουσιάσει την ίδια μουσική σε έναν πείραμα για να αναγνωρίσει έναν οδηγό, για να γίνει ενήμερος της μουσικής, αλλά όχι overtrained. Και μετά του παρουσιάζουν την ίδια μουσική πολλές φορές. Περιμένοντας να ακούσει τη μουσική, ο εγκέφαλος του, εάν κοιτάξεις τη δραστηριότητα στον χρόνο, δεν καταλαβαίνεις τίποτα απολύτως. Αν πάρεις αυτές τις εικόνες που σας έχεις προηγουμένως, φαίνεται ότι η εικόνα της μουσικής που θα ακουστεί σε λίγο
πέσετε από περιοχές του εγκεφάλου πριν αρχίσει η μουσική. Και αυτό ακριβώς έχουμε να δούμε ότι οι περιοχές αυτές επικοινωνούν μεταξύ τους. Έτσι. Λοιπόν, πριν τελειώσουμε, θέλω να τελειώσω. Η προσπάθεια για να έρθω στην Κύπρο και η συνάντηση με τον Μιχάλη δεν ήταν τυχαία. Επεδίωξα να συναντήσω τον Μιχάλη, διότι νομίζω ότι οι μελέτες που έχουν γίνει για μουσική μέχρι τώρα είναι αδύνατες. Για τους λόγους που προσπάθησα να εξηγήσω. Οι τεχνικές που χρησιμοποιούμε είναι τεχνικές οι οποίες μας κλαβώνουν στα μειονεκτήματά τους. Έχουμε όμως μια προϊστορία και μια παράδοση που μπορούμε να δούμε τη μουσική όπως εξελίχθηκε στον χρόνο με ένα εντελώς διαφορετικό τρόπο. Δεν έχουμε την ώρα να το αναλύσουμε, αλλά θέλω να ακούσουμε για τη Μόρφου, την όμορφη πόλη μας, έναν τραγούδι του Θεοδωράκη με δύο διαφορετικούς τρόπους. Έτσι, Μιχάλη Κυριακή, κοντά σας. Παρέξουμε ένα μόνο τραγούδι, πρώτα με το πιάνο και το ίδιο ακριβώς θα λαμβούσετε με τα όργανα του.
όργανα που έχετε δει, θα δώσει τα ονόματα του στα αρχεία τελικά, καθώς και τα ονόματα των παιδιών. Εγώ θα πω μόνο και θα ευχαριστήσω ιδιαίτερα την αγαπητή Κυριακή, την εξαίρετη πιανίστρια που μας έδωσε τόσο πολλά μέσα σε λίγο. Έπαιξε λίρα, αυτή είναι η λίρα. Αυτή είναι η λίρα. Η κυρία Σαββίδα Γαλλίδη είναι συνάδελφο μουσικό. Η κυρία Μαρίνα Μιχιάδη είναι αυτή συνάδελφο μουσικό. Έπαιξε αυτό εδώ το όργανο τη Σαββίκη, που η ιστορία τη ξεκινά από την εποχή των Βαβυλωνίων. Ναι, ο Αριστόξενος χαρακτήριζε τον ήχο αυτού του οργάνου ως χιδαίο. Ακούστε τον λίγο. Αντίθεση με την κιθάρα του Απόλλωνα, ο οποίος ήχος της χαρακτηριζόταν ως αξιοπρεπής και ανδρείος. Ακούστε το. Είχαν τέτοιες λεπτές διαφορές. Αυτή είναι η Βάρβητος, παίζει, έπαιξε η Κική, ένα όργανο που είναι ένα μια βαρύτερη λίρα μεγάλου μεγέθους που έπαιξε η Λίδα. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι συναισθήματα ανάμεικτα ο εγκέφαλος μας έχει γεμίσει. Παρακαλώ, δεν θα καθυστερήσω ένα λεπτό, αν έχετε την καλοσύνη, για αυτούς που επίγονται να αποχωρήσουν εξάντως, σας περιμένει αδεξίωση απ' έξω. Μην το ξεχνάτε. Το όμορφη πόλη βέβαια δεν ήταν τυχαία που επιλέγηκε, όπως το καταλαβαίνετε. Η όμορφη πόλη ήταν αφιέρωμα στην όμορφη πόλη μας, την κατεχόμενη, τη Μόρφου. Να ευχαριστήσω όλους σας που τιμήσετε αυτή την εκδήλωση και ιδιαίτερα τον μεγάλο επιστήμονα. Να αναφέρω ότι το ιατρικό του κέντρο, το ερευνητικό του κέντρο βρίσκεται στο Μέγαρο Γαλαξίας, στο κέντρο της Εκκλησίας, και αντιλαμβάνομαι, κύριε Ιωαννίδη, μπορούν εκεί να έρχονται το κοινό να επισκέπτεται και να παίρνει κάποιες εξηγήσεις. Είναι... Ελπίζω σε σύντομο χρονικό διάστημα να έρχονται την εκκλησία. Σε σύντομο χρονικό διάστημα. Πριν το έρθω. Μάλιστα. Να αναφέρω ότι την ερχόμενη Δευτέρα θα έχουμε την τελευταία εκδήλωση του Ακαδημαϊκού έτους 2007-2008 του Πανεπιστημίου της Δευτέρας. Θα είναι η τελετή λήξης των εργασιών του Πανεπιστημίου και κρίνω σκόπιμο να σας ανακοινώσω ότι εκτός από τα τελετουργικά που υπάρχουν, τους χαιρετισμούς σου, τα πεπραγμένα, το οποίο θα το ακούσετε από μένα, αλλά πολύ πολύ σύντομα, όσο δεν γίνεται, σε λεπτά που μετρούνται στο ένα χέρι και υπάρχει σκοπιμότητα, θα έχουμε μια 25 λεπτή ομιλία από τον γνωστό σας δόκτωρα Κωνσταντίνο Μουρούτη, ο οποίος θα είναι μαζί μας για να μιλήσει με θέμα «Λίγα είναι περισσότερα. Η επιτυχία της απώλειας και η ευτυχία της αποτυχίας». Αναμένω και εγώ να δω τι θα μας πει με το θέμα. Τέλος, θα έχει να παρακολουθήσετε όσοι είστε εδώ ένα πλούσιο καλλιτεχνικό πρόγραμμα με την καλλιτεχνική χοροδία Λευκοσίας, η οποία θα τραγουδήσει ένα επίλεκτα τραγούδια γνωστών Ελλήνων συγγραφέων και βιβλίων. Ένα 15 λεπτό πρόγραμμα από τη Συμφωνική Πάντα Δήμου Στροβόλου και Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου και μια τελευταία δεξίωση με είδη που δεν διαυστήκατε όλη τη χρονιά. Τέλος, θα γίνει η επίδοση των τιμητικών διπλωμάτων για τους τακτικούς που παρακολούθησαν σχεδόν όλες τις διαλέξεις του έτους. Προτού αφήσω το βήμα αρκετά
Γιατί μεταξύ άλλων είδα στο τέλος ένα παλιό μου μαθητή από τη Λάβηθο, τον φίλτατο Φέδρο Καβαλάρη, τον πολύ γνωστό καλλιτέχνη και αρχιτέκτονα. Τον είχα μαθητή στα πρώτα χρόνια της καριέρας του στο γυμνάσιο Λαβηθού. Μας συνέδεσαν τόσο πολλά, Φέδρο, σε βλέπω τώρα και οπωσδήποτε όμως επειδή γνωρίζω την μουσική σου δραστηριότητα και το ξέρεις, το Πανεπιστήμιο της Δευτέρας υπόσχομαι στην επόμενη σεζόν να δημιουργήσει εκπλήρωση κινητική για σένα. Επίσης, δεν μπορώ να μην αναφέρω ότι πριν δύο μέρες, το Σάββατο, για να δείτε καμιά φορά πώς έρχονται τα γεγονότα, ένιωσα, μιλώ πάντα για τον εαυτό μου, αλλά μεταδίδω αυτό το πράγμα σε πολλούς πιστεύω, μια υπέρτατη συγκίνηση όταν προσκλήθηκα από ένα επίσης μορφίδι παλιό μαθητή μου, καταξιωμένο εκπαιδευτικό, πυρηνικό φυσικό, ο οποίος προτίμησε την εκπαίδευση στο τέλος, ο οποίος ανοίγει ένα οικοδόμημα, ένα περίλαμπρο οικοδόμημα στη Λεμεσό, έξω από τη Λεμεσό, ίσως να το έχετε προσέξει, μετά το φράγμα προς Πλάτρες, ένα ωραίο σχολείο χτισμένο μέσα στο βουνό, ένα οικοδόμημα μοναδικό και αυτό ήταν η καταξίωση του φίλτε του μαθητή μου Κύπρου Κουρή που είναι απόψε μαζί μας με τη σύζυγό του τη ζωή και χαίρομαι για την Κύπρο να σε δούμε να σε επιτυχούν και αυτοί που δεν σε ήξερα. Ο Κύπρος ο Κουρής από τη Μόρφου, ο οποίος μας πρόσφερε πολύ συγκίνηση και είμαι σίγουρος εγώ ότι σε 30 χρόνια, είναι πολλά που είπα, 15 με 20 ίσως, το σχολείο θα είναι ο πυρήνας, θα είναι το επίκεντρο μιας νέας πολιτείας εκεί. Και θα το δούμε σύντομα. Και το επίκεντρο αυτό θα είναι το δημιούργημα του Κύπρου Γουρή. Σε ευχαριστώ Κύπρο που είσαι μαζί μας, ευχαριστώ όλους τους προσεκτημένους μας που ήταν μαζί μας απόψε, τον Δήμαρχό μας, τον αγαπητό Ανδρέα Φιλίππου, τον τέος Υπουργό Παιδείας και όλους εσάς.